Καθόμαστε εδώ και κάνουμε μια συζήτηση που δεν είναι εύκολο. Βλέπεις, δουλεύω. Έχω κάνει 100 κιλά με επανάληψη. Αυτά που ήξερες παλιά, ξέχασέ τα. Δεν μπορείς να με αντιμετωπίσεις. Έλα ρε. Άμα έχω σένα, δεν θα σε βγάλω έξω. Τα ζώα μου αργά. Περίμενε. Να σε διακόψω. Η ζωή μας δεν είναι μόνο νίκες και χαρές, είναι και ήττες. Δεν είχα μάνατζερ. Άγχος. Μπαμ. Σίγουρα. Εγώ διαφωνώ. Τι καφέ θες? Δεν πίνω καφέ. Κάτι ρε, κάτι. Ένα νεράκι θέλω εγώ μόνο. Μόνο νεράκι. Τι νεράκι? Τι νεράκι. Αθρακικό. Τι νεράκι μέσα. Μέτριο μεγάλα. Τι νεράκι ρε. Φυσική και λίγη βότκα θα του βάλουμε μέσα. Εγώ ένα φυσικό χυμό. Φυσικό χυμό. Έχει ένα χυμό, ό,τι να είναι. Φυσικό χυμό πορτοκάλι. Ναι, και ένα νεράκι και με λίγο τσίπουρο. Τι κάνεις, τι είναι αυτά? Βλέπεις, δουλεύω. Έχει βγει Ναι, δουλειά. εδώ. Φεύγει. Φεύγει αυτό, φεύγει κι αυτό. Σιγά σιγά. Τι είναι, δεν φεύγει. Δεν θα φύγει ποτέ. Δεν φεύγει. Πρέπει να κάνεις κάρδιο, φίλε. Ή πυγμαχία. Κάνω. Πυγμαχία δεν κάνεις. Πώς δεν κάνω. Κάνεις πυγμαχία. Πυγμαχία όχι όπως εσύ. Πυγμαχία είναι χτυπήματα στο σάκο. Εδώ τι έχουμε. Εδώ αυτά, δεν είναι για αυτά. Τι στο Φωτσέγκο αυτά. Που του έφευγαν που έκανε ματσολιές. Ματσόλες κανονικά. Εν τω μεταξύ αυτός νομίζω ότι όντως μπορεί να μου κερδίσει. Πώς γίνεται αυτό? Ήταν ο Φιλίππου, ήταν οι κάμερες. Θα είναι και ο Φιλίππου σήμερα. Α, θα σκάσει. Ναι. Κάνει στη Θεσσαλονίκη, έχει ο τέτοιος. Έχει το βιβλίο του Ιωαννίδη νομίζω. Ναι. Σήμερα είναι. Ναι, κάτι και τι το κάνει για μέρα. Ναι, με το ψάρωμα. Όχι με το ψάρωμα. Κάθε μέρα κάθομαι στη Λίμνο που είμαι. Είμαι όλη μέρα ανοιχτός μέσα στη θάλασσα. Παραλία. Καταρχάς. Κάνεις μπάνιο. Ναι, κάθε μέρα. Τώρα. Και σήμερα έκανα. Σήμερα έκανα μπάνιο. Πρώτο σπιτάκι στη θάλασσα. Καρεκλίτσα, υπολογιστή. Δουλεύω από εκεί. Θα κάνουμε, έχουμε σάκο κάτω. Δεν μπορείς να με αντιμετωπίσεις. Ναι. Έχουμε σάκο κάτω. Τον είδα το σάκο. Γαντάκια. Σε παρακολουθώ εγώ. Γαντάκια και τέτοια. Κάνω σκάουτινγκ. Καταρχάς πες μου πόση ώρα κάνεις προπόνηση. Είπες 45 λεπτά. Μια φορά, 2 φορές. Σε αυτό που πάω είναι Τρίτη, Πέμπτη, είναι μία ωρίτσα. Όχι μία ωρίτσα, βάλε 50 λεπτά κάνουμε. Ναι, αλλά πόσες φορές την εβδομάδα? 2 φορές την εβδομάδα. 2 και μετά. Προσπαθώ να κάνω λίγα βαράκια τώρα 3 φορές την εβδομάδα. Ναι. Και να κάνω ένα περπάτημα. Το κινητό δικό, το τέτοιο είναι αυτό, χτυπάει. Σκουδερίκες είναι. Αυτός είναι ο ψάρας που έχουμε εκεί. Ψαράς. Ναι, είναι. Το ψάρι που έβγαλες, τι έκανες? Το ψάρι το φάγαμε, φίλε. Κάτσε το σβήσω αυτό. Το ψάρι που βγάλαμε το φάγαμε. Τούνα 10-15 κιλά κάπου εκεί ήταν. Άσε ρε. Δυσκολεύτηκες να το βγάλεις? Ένα τράβημα, άμα δεις. Απίστευτο. Δεν μπορείς να φανταστείς. Πρώτη φορά, δηλαδή τρέμαν τα χέρια μου. Εγώ στην αρχή έλεγα. Έχεις βγάλει ξανά, δεν έχεις βγάλει? Έχω βγάλει με ψαροντούφικο. Με καλάμι πρώτη φορά βγάζω. Με καλάμι? Με καλάμι, φίλε. Τι είναι σε αυτό το τέτοιο? Ναι, με καλάμι. Εγώ νόμιζα έκανες. Όχι. Ναι. Βουτιά έχω βγάλει μεγαλύτερα. Έλα ρε. Ναι. Από πού, είσαι μέσα στη θάλασσα και. Ναι, έριχνα, τσακ. Τραβάει, λέω τι γίνεται, τράβαγε. Νόμιζα θα κάπου. Μόνος μου, δεν ήξερα πώς να το ανεβάσω. Έλα ρε. Ναι, πήρα ένα γάτζο, το κάρφωσα εκεί πέρα. Κάτσε, εκεί μόλις το έφερες. 1/4 για να το φέρω, φίλε. 1/4, τραβούς, Άφηνες. Ναι, άφηνα, είχα τα φρένα γιατί. Το ξέρεις. Το μαθαίνω τώρα. Στο προηγούμενο είχα πατήσει full φρένα και τα το κόψε. Όλα. Ενώ τώρα το άφηνα. Ναι, αλλά το κόψε, αλλά αυτό θα ψοφήσει μετά. Θα ψοφήσει, ναι. Κρίμα είναι, αλλά δεν πειράζει. Αυτό που το έβγαλα, φιλέ, μετά το κάναμε. Σασίμι το μισό. Το άλλο το ψήσαμε. Το κεφάλι, σούπα. Ήτανε. Ωραία στη Λίμνο. Ναι. Καλύτερο. Ωραία. Θα σου πω ένα πράγμα. Θάλασσα απίστευτη. Όλη η παραλία δικιά μας. Μιλάμε τώρα μια παραλία. Μιλάω τώρα, εγώ σου μιλάω γενικά. Έχει ωραία θάλασσα, ωραίες παραλίες. Απίστευτη. Εγώ τώρα σου μιλάω μια παραλία η οποία είναι γεμάτη, σαν να λέμε ρε παιδί μου το Αστέρας. Γεμάτη το καλοκαίρι. Δεν έχει ούτε μια ξαπλώστρα. Ούτε μία. Φωτσέγκο πήγαμε, φάγαμε την Πέμπτη που γιόρταζα εγώ και άλλοι 2 φίλοι μου και με Φιλίππου και κάποιους άλλους. Ήρθε. Εντάξει, καλά τον βλέπω, μια χαρά είναι. Μια χαρά είναι. Έβαλε προχθές 7 στα 8 τρίποντα. 7 στα 8. 7 στα 8 τρίποντα.
7 στα 8. 7 στα 8. Αλλά στο προηγούμενο είχα χάσει. Ξέρω, κάνα 50 πόντους, πώς είναι. 149. Αν δεν είσαι σε αυτό το γκρουπ που είμαστε εγώ, ο Τσάρος, ο Ντικούδης, ο Παπαλουκάς, ο Φώτσης. Όχι, σε αυτό δεν είμαι. Α, τους θέλατε. Και του έστειλα. Του λέω, Φωτσέγκο, φαντάζομαι μάρκαρας, λέω αυτό που έβαλε τα πιο πολλά, Το ίδιο το έγραψε. Εγώ είμαι σε άλλο γκρουπ με τον Αποστολίδη. Και σε Παντόφλες το λέγεται το γκρουπ και του γράφει το πιο μάρκενες ρε Φωτσέγκο. Λέει αυτός που δεν έβαλε τίποτα. Και λέει, γράφει ο Αποστολίδης, δεν γίνεται να μαρκάρεις τον εαυτό σου Φωτσέγκο. Πάμε παρακάτω. Μετά δεν απαντούσε. Ενώ συνέχεια απαντάει, δεν απαντούσε. Είχε νευριάσει. Βλέπεις τι κάνεις τώρα, κάνεις προπόνηση. Το μπράτσο το βλέπεις. Καλά, εντάξει, έχει φτάσει αυτό, τόσο έγινε. Για πες, σαν τον τρακέφαλο μου. Για πες, κάνεις προπόνηση. Κάνω προπόνηση. Τώρα έχω αφήσει λίγο την πυγμαχία. Το έχεις αφήσει. Τώρα δεν έχω. Κάνω λίγο χαλάρα έτσι, σκιαμαχία μόνο κάνω. Κάνεις προπόνηση με τον τέτοιον. Με το κλονί το Γιάννη. Με τον κλόνι. Ναι. Γιάννη το λένε τον κλόνι. Γιάννη. Βαρών. Ωραίος, αριστερόχειρας. Και κάνουμε και σπάρινγκ μαζί και είναι καλό ρε παιδί μου ότι με αφήνει να το χτυπάω λίγο, με προσέχει. Ναι. Ξέρεις, δεν με πάει καμιά τάβλα εκεί άλλη να φύγω. Και από τέτοιο κάνεις και βάρη. Κάνω βάρη 2-3 φορές την εβδομάδα. Στο σπίτι κάνεις. Στο σπίτι, ναι. Αλλά φορτώνω. Δηλαδή, βάλω πάγκο και. Ναι, έχεις κάτω. Ναι, φορτώνω πάγκο. Φαίνεσαι, είσαι φορτωμένος. Τώρα ξεκίνησα κολύμπι. Και βάζω γυαλάκια στη θάλασσα και μισή ώρα. Τούκου, με τις αναπνοές, κανονικά τεχνική, ωραία. Με πόδια, με το ρολογάκι. Φίλοι, το ρολογάκι με έχει σώσει. Μπάσκετ. Επειδή είχες πει ότι θες να αρχίσεις πάλι. Εύκολο, τώρα μου πάω να παίξω. Δεν μπορείς να παίξεις. Ένα δεκαλεπτάκι. Σίγουρα δεν μπορείς να παίξεις. Τι μάτς βλέπεις, ας πούμε? Βλέπω μάτς, όχι όμως. Βλέπω κυρίως τον Παναθηναϊκό. Και Παναθηναϊκό και Ολυμπιακό τους είδες από ένα μάτς τουλάχιστον ή όχι? Τους έχω δει, ναι. Είναι νωρίς ακόμα, έχει πολλούς παίχτες. Έχει μεγάλο ρόστερ. Αλλά και πριν, να θυμάσαι, έκανε λίγο πιο. Δεν πήγε κατευθείαν, δηλαδή δεν φορμαρίστηκε κατευθείαν. Θέλει τον χρόνο του. Ξέρεις τι όμως, τα τελευταία χρόνια ο Ολυμπιακός ήταν ομάδα του Μπαρτζόκα. Δηλαδή δεν είχε πολλούς καλούς παίχτες, είχε καλή ομάδα. Δεν είχε έτσι, ας πούμε, κάποιον ή κάποιους. Εντάξει, ήταν ο Σλούκας και ο Μπετζένκοφ. Τώρα έχει πολλούς που πρέπει να τους διαχειριστεί. Εγώ ξέρεις, είχα κάνει μια ανάλυση στο. Εντάξει, πολύ απλοϊκή η ανάλυση και κάναμε κάποιον έτσι. Δώσαμε τίτλο ρε παιδί μου. Στον έναν είπαμε ότι ο Μπαρτζόκας είναι ένας προπονητής που παίζει πειθαρχημένο μπάσκετ, συστήματα, να τελειώσουν πολλές πάσες, να πάει μπάλα μετά το pick and roll, να μην τελειώσει, αλλά να δώσει μια έξτρα πάσα, άλλη έξτρα πάσα. Ενώ στο Παναθηναϊκό ήταν πιο ελεύθερο μπάσκετ. Και είχαμε πει ρε παιδί μου ότι αυτός έχει το πειθαρχημένο μπάσκετ, ο Ολυμπιακός, και ο άλλος παίζει το ελεύθερο μπάσκετ. Που έχει πολλά isolation, πολλή πρωτοβουλία, δηλαδή κάνεις pick and roll και τελειώνεις. Και μάλιστα είχαμε μετρήσει και τις πάσες. Μια ομάδα είχαμε βγάλει ένα αριθμό, νομίζω 15 με 20% περισσότερες πάσες από ό,τι έκανε ο Ολυμπιακός. Έκανε περισσότερες πάσες από ό,τι έκανε ο Παναθηναϊκός. Είναι αναλόγως τι παίχτες έχεις όμως. Γενικά όμως, επειδή έχω δει τον Μπαρτζόκα και σε άλλες ομάδες, ακόμα από τη Λάρισα, αυτό το pick and roll, έξτρα πάσα και άλλη πάσα, μου φαίνεται ότι έχει ρε παιδί μου αυτό το πειθαρχημένο στυλ. Ακόμα και στην άμυνα, αν παρατηρήσεις, έχει ρε παιδί μου συγκεκριμένους κανόνες και ακολουθούν αυτούς τους κανόνες. Δεν έχει να μπορώ να το παίξω under, μπορώ να το παίξω και από καλά, πάνω. αυτό δεν μπορούμε να το καταλάβουμε καλά τώρα μέσα σε ένα παιχνίδι. Δηλαδή δεν ξέρεις αν έχει ανάλογα τον παίχτη και αντιμετώπιση. Δηλαδή, αν παίζω εγώ πικερό θα με πάει hedge out. Αν παίζω δεν σουτάρω θα πάει από κάτω. Δεν το ξέρουμε. Αυτό δεν μπορούμε να το καταλάβουμε καλά. Δεν μπορείς να το καταλάβεις. Εντάξει, μερικούς παίχτες μπορείς να καταλάβεις ότι κάνει, ας πούμε, αλλά με όλους δεν ξέρεις ποια είναι η τακτική που ακολουθεί. Εγώ, όταν κάναμε ανάλυση στο Lopos Media, παρακολουθήσαμε έναν παίχτη. Το Σλούκα. Σλούκα ξέρουμε ότι σουτάρει. Άρα, την ώρα που σουτάρει, λες το λογικό είναι να τον παίζει over. Να μην το παίζει under για να μην σουτάρει. Είχαμε μετρήσει 16 pick and roll και τις 16-15 για να είμαι δίκαιος, παίξανε over. Αντίστοιχη ανάλυση. Over από πάνω. Over από πάνω. Να μην σουτάρει. Και ο ψηλός ήταν. Συνήθως με το φαλ τον έχει, δηλαδή δεν τον έχει, επειδή είναι ψηλός και δεν μπορεί να βγει. Τον έχει, είναι και μακρύς, δεν μπορεί να το κάνει. Τον έχει έτσι εκεί σε ένα.
middle post, ας πούμε, έτσι, να προστατέψει τον drive. Μπράβο, κάπως έτσι. Που δεν είναι εύκολο και να... Εντάξει. Αυτό όμως που με έκανε εντύπωση είναι ότι 15 στις 16 το παίξαν over και το αντίθετο κάναμε για τον Αταμάν στο walk-up, που λες ο walk-up λογικά δεν σουτάρει, αλλά μπορούμε να πηγαίνουμε under. Και παρατηρήσαμε, μία πάει under, μία πάει over, μία side. Σε κάποια φάση μέχρι και double team το κάνανε και εκεί λέω ότι προφανώς δεν έχουν μια οδηγία, του λένε κοίταξε, δεν σουτάρει και παίξε, κάνω τι θες. Περίπου δηλαδή να δώσεις στο παίχτη την ελευθερία. Αυτό μου φάνηκε εμένα. Εσύ τι πιστεύεις, πώς το είδες? Εγώ μπορώ να πω ότι αναλόγως πώς πάει το παιχνίδι, δηλαδή έχεις ένα πλάνο. Το παιχνίδι όμως μπορεί να μην σου βγει αυτό το πλάνο και να πρέπει να αλλάξεις το πλάνο σου, να σχεδιάσεις κάτι άλλο. Δηλαδή εκεί που πήγαινες under, μπορείς να πηγαίνεις over, ξέρω εγώ, ή να το στείλεις side. Όπως σου έρθει. Όχι όπως σου έρθει, φαντάζομαι ότι το έχουμε δουλέψει στην προπόνηση, ρε παιδί μου. Εντάξει, και εμείς λέγαμε, ας πούμε, ξεκινούσαμε, παίζαμε heads out και over. Δεν μας έβγαινε. Over και ο ψηλός middle post εκεί, για να μην βγαίνει πολύ. Εντάξει, εσένα τι της άρεσε πιο πολύ να παίζεις? Δεν είναι ότι μ' αρέσει. Το θέμα είναι επειδή δεν είναι παίζεις έναν παίχτη. Η άμυνα στο μπάσκετ είναι ομαδική, δεν είναι. Δηλαδή πρέπει να κάνουν τη δουλειά τους σε ένα pick and roll. Οι δύο οι παίχτες, ο παίχτης του μαρκάρει και ο παίχτης του screen. Αλλά όμως και οι άλλοι τρεις, άμα γίνει ένα dive, κάποιος πρέπει να ξέρει να βοηθήσει. Να γίνει rotation. Μετά να γίνει ένα rotation, αυτά πρέπει να τα ξέρεις, φαντάζομαι. Απλώς αυτό ο Μπράντοβιτς σε κάποια φάση το έχει κάνει, το έχει παραχέσει δηλαδή, με το heads out. Συνέχεια heads out. Εμένα θυμάμαι νευρίαζα πάρα πολύ γιατί το heads out έχει και το πρόβλημα ότι μπορεί να σε τρυπήσει ανάμεσα. Εντάξει, δεν είναι εύκολο για τον ψηλό. Συμφωνώ ότι είναι δύσκολο για τον ψηλό. Δεν είναι εύκολο, αλλά εντάξει. Εσύ, αν ήταν να διαλέξεις τον ψηλό, ποιον θα διάλεγες, με τι τρόπο θα τον έβαζες να παίζεις σε επικοινωνία? Αναλόγως τον παίχτη που θα είχα. Τον παίχτη ο οποίος θα έπαιρνε το screen. Ανάλογα με αυτόν. Πάλι μπορείς να πεις. Αλλά πάλι όμως είναι συνδυαστικά. Γιατί ας πούμε, εγώ μιλούσα με τον Γιασικεβίτσιους και του έλεγα στον Αν, λέω, γιατί δεν κάνετε. Ένα παράδειγμα αναφέρω. Γιατί δεν κάνετε, λέω, παγίδα για να φύγει μπάλα από τα χέρια του, αφού είναι καλό σκόρερ και τέτοια. Και... Μου λέει, άμα κάνω παγίδα, λέει, και αρχίζω και τέτοια. Έχουν βγάλει τα στατιστικά που έχουν οι σουτέρ ή τα τεσσάρια που σουτάρουν καλά. Άρα μου λέει, θα τα φάω όλα από τις έξτρα πάσες. Έλα, ξεκίνα. Ωραία, περίμενε. Ας ξεκινήσαμε το pick and roll, καλά το πάμε. Πες εσύ, αν παίζαμε εμείς οι δύο, έχει νόημα για σένα ο ψηλός, αν είναι αργός ή γρήγορος, π.χ. ο Μπατής, ρε παιδί μου, λες, εννοείται ότι είναι για step out. Φυσικά, άμα έχω σένα δεν θα σε βγάλω έξω. Τα ζώα μου αργά. Δεν θα το πω αυτό, εντάξει. Κοίτα, η δικιά μου η αγαπημένη άμυνα είναι από κάτω, να πηγαίνεις από κάτω και εγώ να σε στέλνω. Ή push, ένα push, ρε παιδί μου, και να φεύγω. Push και να φεύγω. Για να μην έχεις να βγαίνεις να κυνηγάς. Ναι, αλλά το push τώρα ξέρεις που μπερδεύεσαι εκεί. Το push, άμα πεις από κάτω, κάνεις push εσύ, πάω εγώ, θα κολλήσει. Θα κάνω. Θα έχουμε μετά άλλες ιστορίες. Γενικά, εμένα αυτό που καταλήξαμε πριν, πήγα να σου πω με τον Ομπράντοβιτς, έκανε αυτή την άμυνα και προσπαθούσαν μετά να την κάνουν όλοι, ρε παιδί μου. Όλοι αυτό το aggressive και όλα στεπάω, δηλαδή να βγαίνεις κάθετα. Όχι παραλληλά. Καλά, ο Μπράντοβιτς έπαιζε σύμφωνα με τα χαρακτηριστικά των παιχτών των αντιπάλων. Δεν είναι ότι είχε μία και τέτοια. Και προσαρμοζόταν και λίγο. Ας πούμε, εντάξει, έλεγε, είχε το Μίτλτον, σου λέει θα βγει εκεί στεπάω, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Το Μίτλτον. Τον έβγαζε στεπάω. Ναι, aggressive στεπάω. Είχε το Φέμπερλινγκ, σου λέει εντάξει. Μερικές φορές ναι, αλλά. Έχεις εσύ παρατηρήσει, ας πούμε, διαφορές π.χ. ο Μπράντοβιτς και Γιαννάκη σε τέτοια στήλη? Ο Γιαννάκης, εγώ θυμάμαι, δεν είναι τόσο μεγάλη λεπτομέρεια. Δεν σε έλεγε σο και καλά θα πας έτσι. Έλεγε πιο γενικές γραμμές. Παίζαμε τον μπάσκετ κιόλας πριν 15 χρόνια. Το μπάσκετ έχει αλλάξει. Φαντάζομαι ότι πώς εξελίσσεται το μπάσκετ, εξελίσσονται οι προπονητές, οι παίχτες. Εντάξει. Κάποια πράγματα παραμένουν, αλλά αλλάζουν και αυτοί δεν. Έχουν αλλάξει κανονισμοί, αλλάζουν και αυτοί. Κοίτα, το μπάσκετ έχει. Ωραία, θα συμφωνήσω μαζί σου. Άλλαξε από τη δεκαετία, ας πούμε, εκεί 80-90,
πήγαν από τα 30 δευτερόλεπτα στα 24, μετά άλλη μια άλλαξε το τρίποντο, μεγάλωσε το τρίποντο, μίκρινε λίγο η ρακέτα. Ας πούμε, εγώ παρατηρώ 3 τέτοιες διαδοχικές αλλαγές. Εμείς την τελευταία αλλαγή την προλάβαμε. Δηλαδή έχουν παίξει και το αργό, έχουν παίξει και το γρήγορο. Εντάξει, χοντρικά. Το μπάσκετ, ας πούμε, πότε σταμάτησε? 10 χρόνια. Το 14. Εγώ το 16. Το μπάσκετ από το 16 και το 14 δεν έχει αλλάξει μέχρι τώρα. Έχει γίνει πιο γρήγορο. Έχει γίνει πιο γρήγορο. Αλλά ήδη πλησίαζε προς εκείνη την κατεύθυνση. Ήδη πήγαινε προς τα εκεί. Πήγαινε προς τα εκεί, εννοείται, ναι. Δηλαδή το all around, υψηλή all around, ήδη από τότε ξεκινούσε λίγο. Και τώρα βλέπεις όμως ότι πάλι έχει τα center, τα ψηλά, βλέπεις ότι είναι. Τα Βάρες, Φάλ, Μιλουτίνοφ. Επιστρέφουν λίγο οι κροκόδιλοι. Επιστρέφουν οι πολύ ψηλοί παίχτες. Οι προπονητές τώρα. Είναι καλή φάση να κάνω μια επιστροφή κι εγώ. Όχι. Μην το σκεφτείς, μην κάνετε. Κοίτα, μπορείς να πας να παίξεις έτσι όπως παίζει ο Φώτσης. Γάμα εθνική. Ακόμα θα πάω να παίξω στον ΠΑΟΚ, ρε παιδί μου. Θα πάω εκεί να παίξω. Δεν μπορείς να παίξεις. Ρε εσύ 10 λεπτά. Δεν μπορείς. Λοιπόν, ένα. Έλα, ξεκίνα. Μας γράφεις. Γράφει. Λοιπόν, ένα αιώνιο debate. Πολύ κλασικό debate, ρε παιδί μου. Λέγανε ότι ποια γενιά είναι η καλύτερη. Όντως, παρακολουθώ εγώ τον μπάσκετ του 87, ας πούμε, το τελικό με τη Σοβιετική Ένωση και τους βλέπω να παίζουν με όρθια πόδια, πραγματικά άμυνα με όρθια πόδια, χωρίς να πιέζουν, από αριστερά να πηγαίνουν με δεξί χέρι. Λέμε. Πολύ υποθετικά, ρε παιδί μου, έτσι για το χαβαλέ. Αν παίζαμε αυτή η ομάδα με μια δεκαετία πιο μετά, ρε παιδί μου, με τη δικιά μας ομάδα. Τι πιστεύεις ότι θα μπορούσε να γίνει? Κοίτα, τώρα πολύ είναι πολύ τέτοιο όμως. Είναι άδικο να θεωρώ να κάνουμε μια σύγκριση τέτοια. Δεν είναι άδικο. Έχεις δίκιο. Είναι άδικο, ρε παιδί μου. Τώρα οι άνθρωποι, δηλαδή, ας πούμε, παίζανε το 87, έτσι παίζονταν το μπάσκετ τότε. Έτσι παίζονταν το μπάσκετ. Έτσι παίζονταν, αυτή ήταν. Φαντάζομαι τότε που ήρθε και ο Γκάλης, που λέγανε ότι έφερε μία το πώς γυμναζόταν, τις ιστορίες που έχουμε ακούσει παλιού μας συμπαίκτες, η οποία... Εντάξει, άρα είναι δύσκολο να μπορέσει να συγκρίνεις μία γενιά που έπαιζε μπάσκετ πριν 30 χρόνια με τη γενιά τη δικιά μας. Και με τα παιδιά που παίζουν τώρα, αυτό που συζητούσαμε πριν. 10 χρόνια που σταμάτησε, 8 εγώ, το μπάσκετ έχει εξελιχθεί. Δεν λέω ότι έχει εξελιχθεί τρομερά, αλλά έχει εξελιχθεί πάλι. Εγώ σου λέω τώρα, εγώ το λέω, δεν φοβάμαι να το πω, γιατί το Φασόλα το πρόλαβα εγώ. Δηλαδή η τελευταία χρονιά του Φασούλα. Η τελευταία χρονιά του Φασούλα ήταν η πρώτη δικιά μου και τον είχα ρίξει μια τάπα. Και έχουν και φανταστική σχέση, εντάξει, με τον Παναγιώτη. Καταρχάς τον είχα είδαλμα. Λέω εγώ, το Παναγιώτη, αν το βάζαμε σε κατάψυξη, ρε παιδί μου, το 87-88 εκεί που είναι στο top του, το βάζαμε στην κατάψυξη, το ξεπαγώναμε και τη δικιά μου κατάψυξη εκεί το 2005, ας πούμε, και παίζαμε μαζί, δεν υπήρχε περίπτωση, ρε παιδί μου, να μαρκάρει. Έτσι αισθάνομαι εγώ. Τι πιστεύεις εσύ, αν λέγαμε εμείς το ίδιο, ας πούμε, για τον Γκάλι ή για τον Γιαννάκη? Ας πάμε τον Γκάλι που είναι έτσι και λίγο θέση σου, τι θα μπορείς να το μαρκάρεις? Το top Γκάλι του 87 και το top εσένα του 2006. Πες να ήταν μονό. Τώρα ένα μονό και εσύ τώρα τι, δεν είναι, το μπάσκετ δεν είναι μονό ένας-ένας. Το μπάσκετ είναι 5-5. Δεν θέλω να αποφύγω αυτό που μου λες, αλλά το μπάσκετ παίζεται 5-5, δεν παίζει ένας-ένας. Και το μπάσκετ εξελίσσεται. Άρα να βάλεις τη γενιά, δηλαδή να βάλεις τη γενιά του Γκάλι που παίζανε τότε, να τη συγκρίνεις με κάποιους που παίζανε εκείνη τη γενιά. Τώρα να συγκρίνουμε το 2005 με το 87, τι να συγκρίνεις, πώς θα το συγκρίνεις? Για μένα είναι αυτή η ερώτηση που ακούμε, που διαβάζουμε, ποιος είναι καλύτερος, ο Τζόρνταν, ο Λεμπρόν, δεν ξέρω ποιος άλλος, που κατά καιρούς βγαίνουμε και ακούμε κάποιους παίχτες που είναι πιο νέοι στο NBA και λένε, τι να σου πω τώρα, δεν ξέρω, νομίζω ότι είναι καλύτερα να συγκρίνουμε τις γενιές τα χρόνια που παίζανε. Όχι τώρα τη γενιά τη δικιά μας με τη γενιά του 87. Λοιπόν, ο Φιλίππου με το Φώτσι. Τι θα γινόταν, κάτσε. Ο Φιλίππου πηδούσε, ήταν γρήγορος. Είναι και οι δύο φίλοι σου, ρώτα τους, και το Φώτσι και το Φιλίππου. Αν και ξέρω την απάντηση. Για από ποιον? Από το Φώτσι για το Φιλίππου. Για από το Φιλίππου για το Φώτσι, ξέρεις. Φανταζόμαστε κι αυτοί. Δεν ξέρω, φαντάζομαι. Ωραία.
Πες μου τώρα, ας το αφήσουμε απ' έξω, είναι και λίγο ευαίσθητο ρε παιδί μου το θέμα. Αν και εγώ θέλω θα καθίσω με τον Φασούλα, σίγουρα θα το συζητήσω καλά, μαζί δεν του. είναι το ότι θα εκφέρεις μια άποψη δεν πάει να πει ότι θα μαλώσεις ή δεν θα ακούσεις την άλλη άποψη. Είναι και αυτό μέσα στη συζήτηση. Εντάξει. Μπορεί να μην συμφωνώ, μπορεί να μην μου αρέσει, αλλά δεν θα με πειράξει αν ακούσω και μια διαφορετική. By the way, ας πούμε, εγώ θα πω και για το Γάλλη. Πολύ χαρακτηριστικό, ότι πήγαινε μόνο δεξιά, ρε παιδί, δεν πήγαινε καθόλου αριστερά. Μην είσαι απόλυτος κι εσύ τώρα. Έχεις δει πολλά μάτς και πήγαινε. Το 80-90% πήγαινε δεξιά. Άρα, εγώ λέω ότι ας μην πούμε για τον Γκάλι, από λίγους παίκτες που θα μπορούσαν να παίξουν και τότε και σήμερα, θα μπορούσαν δηλαδή και σήμερα να τους βάλει σε κατάψη και να μάθουν, εγώ πιστεύω ότι ήταν ο Παναγιώτης. Γιατί όχι, να μην πεις. Φασουλάς. Όχι. Ο Γιαννάκης. Κοίτα, εγώ επειδή ήμουν πολύ μικρός τότε, εντάξει, ήμουν 7 χρονών και εσύ, ήσουν 7 χρονών και εσύ. Επειδή δεν έχω δει πάρα πολλά μάτς, καλά, σίγουρα ο Γκάλης, ο Γιαννάκης, εγώ θα σου έλεγα Φάνης Χριστοδούλου. Χριστοδούλου. Και Χριστοδούλου. Και Φάνης Χριστοδούλου. Αυτό εδώ μου πιάνει όντως. Τώρα και που το λες, έτσι πως το λες, έχεις δίκιο. Γιατί είναι λίγο πιο. Αλλά σου ξαναλέω, σίγουρα. Μην εκφέρουμε άποψη και επειδή είναι και ευαίσθητο το θέμα, μην εκφέρουμε άποψη από τη στιγμή που δεν έχουμε δει πολλά παιχνίδια των παιχτών αυτών. Εντάξει. Κοίτα, πολύ ωραία πάσα στον τρόπο που δουλεύανε οι τότε και οι σήμερα. Εντάξει, πώς δουλεύεις, ξέρεις πώς δούλευαν. Χοντρικά έχουμε ακούσει για τον Γκάλι ότι ήταν ο πρώτος που ξεκίνησε να κάνει βάρη και τα χοντρά βάρη ξεκινούσαμε τότε τέλη 90 εμείς. Αν θυμάσαι. Εδώ είναι μια καλή τέτοια. Μια καλή από τη στιγμή που κάνεις τέτοιες συζητήσεις, δεν θέλω να το πω συνεντεύξεις. Σ' αρέσει αυτό, είναι μια καλή ιδέα το να καλέσεις ανθρώπους που ήταν εκείνης γενιάς και να τους ρωτήσεις να σου πούν πώς δούλευαν. Να τα ακούσει ο κόσμος. Λοιπόν, έχω ακούσει από τον Φιλίππο ότι όταν τρέχανε με τον Γιαννίδη, αυτός κρυβόταν από πίσω. Τις ιστορίες τις οποίες κάνε χαβαλέ, εντάξει, τις έχουμε ακούσει. Αλλά έχουμε ακούσει, ας πούμε, για τον coach στο Γιαννάκη. Νομίζω ότι είναι κοινώς αποδεκτό. Το λένε όλοι ότι έκανε πάρα πολύ προπόνηση. Προπόνηση. Ναι, πολύ προπόνηση. Για τον Γκάλι το ίδιο. Σε βάρη, συγκεκριμένα. Ναι, είτε αυτό ήταν βάρη. Είτε ήταν προπόνηση μπασκετική μέσα στο γήπεδο, αυτά τα έχουμε ακούσει για αυτούς. Πώς βλέπεις τους άλλους, τους παλιούς παίκτες, ρε παιδί, τους παλιούς αλλά και έτσι φαντάζομαι όμως, Λάζαρο, ότι θα είναι και άλλοι οι οποίοι όμως δεν ξέρουμε για αυτούς. Νομίζω ότι πρέπει να ακούσουμε τους ανθρώπους εκεί αυτούς, το πώς δούλευαν, ποια ήταν η καθημερινότητά τους, πόσες ώρες έκαναν προπόνηση, τι βάρη είχανε, εννοώ τι εξοπλισμό, τι γήπεδα ήταν τότε. Ήταν μια άλλη γενιά. Σε κάποια φάση, εγώ θυμάμαι λίγο έτσι μια μετάβαση που ξεκινούσαμε έτσι όχι βάρη και μετά ξεκινούσαμε όλοι και φορτώναμε βάρη. Δηλαδή κάναμε βάρη, ακούσαμε και το Ρότμαν ότι πριν βγει στο γήπεδο έκανε maximum στο πάγκο και είχαν όλοι και κάνανε βάρη, πάγκο, βαθιά και μετά αυτό κάπως άρχισε να φεύγει. Και όλοι πήγαν στους πιλάτες, πήγαν στις μπάλες. Εσύ πού πιστεύεις ότι είναι σωστό για τον μπάσκετ, τι πρέπει να κάνει ο άλλος? Ότι ήταν σωστό, εντάξει. Νομίζω ότι ξεκινάμε από τη βάση ότι τα βάρη είναι σημαντικό κομμάτι για να μπορέσεις να βγάλεις και πράγματα μέσα στο γήπεδο. Δηλαδή η προπόνηση είναι μέσα στο γήπεδο, αλλά είναι και εκτός είναι και στα βάρη που είναι πολύ σημαντική. Επίσης, τα βάρη είναι σημαντικά, ας πούμε, πώς λένε ότι άμα είσαι καλό στα βάρη, εννοώ ότι επιμικρύνεις στα βάρη, στη γυμναστική σου εκτός μπάσκετ, επιμικρύνεις και την καριέρα σου. Μπορεί η καριέρα σου να μην έχει πολλά προβλήματα τραυματισμού, να μπορείς να παίξεις λίγο πιο πολλά χρόνια. Το έχουμε ακούσει και αυτό. Πες στα βάρη, ρε παιδί μου, συγκεκριμένα. Είναι να πας να φορτώσεις, να κάνεις πάγκο, ξέρω εγώ, καλά, δεν ξέρω, δεν είμαι γυμναστής. Τότε εμείς κάναμε και βάρη και στήθος, κάναμε και δικέφαλο και τρικέφαλο. Πόσα έχεις κάνει maximum πάγκο? Μια επανάληψη. Και δεν θέλω να αλήθεια να πεις. Κοίτα, τώρα θα ακουστεί τέτοιο, αλλά είναι αλήθεια. Έχω κάνει στον Ηρακλή, έχω κάνει 100 κιλά μια επανάληψη. 101. 101. Εδώ με τη Λακούβα την έκανες 101 με το Πέτζα Ζίμοβιτς. Έχω κάνει με το Μπέτζα ήμουνα το Ζίμονιτς ή με το Ζίμονιτς μπορεί να με εκεί φορτώνα μου, θυμάμαι πολύ.
Και εγώ εκεί πρέπει να είχα φτάσει. Εντάξει, εγώ δεν έπαιζα και την πρώτη μου χρονιά στον Ηρακλή πολύ και έκανα αρκετά βάρη. Και έκανα και αρκετά βάρη. Είχες αρκετά πάγκο έφαγες τότε. Εντάξει, λογικό είναι. Και τα νέα παιδιά, πώς δηλαδή τα νέα παιδιά που έρχονται από μικρότερες κατηγορίες ή από πιο μικρές ηλικίες, που αμέσως πάνε ας πούμε σε μια μεγάλη ομάδα. Ενώ αρκετά παιδιά της δικιάς μας γενιάς ξεκίνησαν από χαμηλά και έκαναν την ωραία πάσα. Εδώ τι πιστεύεις, κανονικά είναι ένα ταλέντο, ρε παιδί μου. Ναι. Παίζει στο Μαντουλίδι, παίζει στη 10 και είναι να πάει να παίξει. Και τον ζητάει ο Παναθηναϊκός, τον ζητάει ο Ολυμπιακός. Έλα εδώ στο παιδικό εφηβικό, ρε παιδί μου. Τι πρέπει να κάνει εκεί το παιδί? Να πει, ωραία, εγώ θα παίξω στην ακαδημία μου, θα παίξω μια μικρή τοπική, ρε παιδί μου, ομάδα ή θα πάω να παίξω τώρα Παναθηναϊκό Ολυμπιακό, ναι. Παιδικό εφηβικό. Παιδικό εφηβικό είπες. Ναι, είπα παιδικό εφηβικό. Γιατί περίμενε, τι εννοείς, τι παιδί, τι ηλικία? Είναι ας πούμε 15 χρονών, είναι 14 χρονών. 14 χρονών είναι 14. Παμπέδας. Ναι, Παμπέδας. Και το ζητάει, ρε παιδί μου, Παναθηναϊκός και Ολυμπιακός. Η Πάτρα που το κάνει αυτό, ας πούμε, σύστημα. Και το παίρνει. Τι να κάνει το παιδί, ας πούμε, να κάτσει εκεί και να παίξει, να βελτιωθεί? Ποια είναι η άποψη σου, τι πιστεύεις? Θεωρώ ότι ένα παιδί της επαρχίας μέχρι κάποια ηλικία 14-15, ναι, οκ. Θα έλεγα άμα είχε τη δυνατότητα να πάει σε μια ομάδα σε ένα αστικό κέντρο μεγάλης πόλης να πήγαινε. Να πήγαινε, λες. Θα προπονηθεί καλύτερα, πιστεύω. Οι προπονητές σίγουρα, χωρίς να υποτιμώ κανέναν προπονητή, θεωρώ ότι θα έχει καλύτερες συνθήκες προπόνησης. Προπονητές, γυμναστές, όλα αυτά θα παίξουν ρόλο. Ναι, θα έλεγα να πάει, άμα είχε τη δυνατότητα. Αλλά απ' την άλλη, μακάρι και οι επαρχιακές οι πόλεις, που φαντάζομαι ότι θα υπάρχουν και αυτές, οι οποίες δουλεύουν καλά και έχουν και αξιόλογους προπονητές και γυμναστές και προσπαθούν, αλλά δεν νομίζω ότι όλες οι μικρές πόλεις της περιφέρειας μπορούν να προσφέρουν σε έναν αθλητή να μπορέσει να εξελιχθεί. Εσύ ήσουν τυχερός, έχεις του Πιλάφα. Εγώ ήμουν τυχερός, όχι μόνο του Πιλαφίδη. Εγώ είχα και τον Σταύρο τον Πυροβέτσι, τον Γιάννη τον Δημητριάδη, όπου μου έκαναν πάρα πολύ ατομική προπόνηση, όχι μόνο εμένα και άλλα παιδιά. Και μετά ήρθε ο Κώστας Πιλαφίδης, ο οποίος με έπαιρνε και στην αντρική ομάδα. Εδώ γίνεται, ρε παιδί μου, ένα debate. Λέμε, ωραία, φεύγει αυτός και πάει σε μια ομάδα. Οι ομάδες οι ίδιες, τι κάνουν τότε σε αυτή την περίπτωση? Ποια είναι η ύπαρξή τους? Δηλαδή, σαν οι ομάδες, ή μια επαρχιακή ομάδα που μεγαλώνει, ένα 14-15 χρονών, φτάνει και τη φεύγει. Δηλαδή, η αλήθεια είναι ότι αυτό εκεί κάτι πρέπει να γίνει. Εκεί κάτι πρέπει να γίνει. Κάπως, με κάποιο τρόπο πρέπει αυτές οι ομάδες ή οι προπονητές ή οι ομάδες να ανταμείβονται. Πρέπει να υπάρχει θεσμική ρύθμιση. Άμα βγάλουν κάποιον παίχτη ο οποίος θα πλαισιώσει, δεν ξέρω τώρα, εθνικές ομάδες, να υπάρχει μια ανταμοιβή. Υπάρχει αυτή η σκέψη. Υπάρχει αυτή η σκέψη. Θεσμικά από την Ομοσπονδία. Δεν μπορώ να σου πω κάτι βέβαια, γιατί είναι ένα θέμα που θέλει συζήτηση, θέλει παραπάνω. Ναι. Αλλά πρέπει να υπάρχει ισορροπία. Πρέπει να υπάρχει ισορροπία, όντως. Συμφωνώ κι εγώ ότι αυτές οι ομάδες οι οποίες θα πρέπει να αμείβονται κάπως. Να έχουν μια... Δεν ξέρω ποιο θα είναι τώρα, αν είναι οικονομικό ή όχι, αλλά και ο προπονητής και η ομάδα θα πρέπει να έχουν μια επιβράβευση. Πρέπει να έχουν μια επιβράβευση. Το να βελτιωθούν οι ίδιες αυτές οι ομάδες, να βελτιώσουν το επίπεδό τους. Μακάρι, Λάζαρε, αλλά τι να κάνουν, να μείνουν πόσα παιδιά από την περιφέρεια υπάρχουν που μπορούν να κάνουν μια πολύ καλή. Θα ήταν τέλειο, θα ήταν τέλειο. Θα ήταν το ιδανικό. Αλλά είναι δύσκολο. Δεν θεωρώ ότι η περιφέρεια, οι μικρές οι ομάδες να μπορέσουν να έχουν καλές ομάδες να ανταγωνιστούν. Είναι δύσκολο. Πρακτικά είναι πολύ δύσκολο. Ναι, τι θα μπορούσε να γίνει? Κάποια σεμινάρια, από ό,τι καταλαβαίνω, κάνει η Ομοσπονδία. Ξεκινάει, κάνει κάποια σεμινάρια. Κάνει στις επαρχίες. Σεμινάρια. Κοίτα, τα σεμινάρια όσον αφορά, μιλάς για τους προπονητές. Ναι. Εγώ σου φέρνω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Πήγα να κάνω μια προπόνηση τώρα τελευταία και είχαν
10 άτομα σειρά, 10 άτομα ήταν, ένας προπονητής και μας βάλανε να κάνουμε πασιματάκια σε μια σειρά. Ήταν και άλλα παιδάκια, ρε παιδί μου. Δεν έκοψε το προπονητή να πει: κάντε 5 από εδώ, κάντε 5 από εκεί. Στο ίδιο χρόνο να κάνετε 2 φορές παραπάνω πασιματάκια, 2 φορές παραπάνω σουτ. Έκανε ένα σουτ μέχρι να φτάσει η σειρά του. Έκανε το πολύ βασικό. Εγώ τώρα δεν σου λέω να πάμε. Αν θα παίζουν συστήματα, το πολύ απλό. Αυτό κάπως πρέπει κάποιος να το δει, ρε παιδί μου. Σε μια επαρχία ήταν η προπόνηση αυτή και σου φέρω ένα παράδειγμα. Αυτοί οι προπονητές τι να βγάλουν τώρα. Αυτοί οι προπονητές λοιπόν, συμφωνώ, ξέρουν μέχρι ένα σημείο. Από εκεί και πέρα τώρα η Ομοσπονδία διοργανώνει σεμινάρια με τους προπονητές, τους αρχιπροπονητές που είχαν. Διοργανώνει σεμινάρια. Ας πούμε, η Δυτική Μακεδονία που εγώ είμαι από την Καστοριά. Καστοριά, Κοζάνη, Γρεβενά, από το Λεμαΐδα, διοργανώνεται μία ημερίδα για τους προπονητές. Θεωρώ ότι άμα είσαι προπονητής και θέλεις να βελτιωθείς, θέλεις να γίνεις καλύτερο, πρέπει να πας. Να ακούσεις. Να ακούσεις. Δεν σου λέω εγώ ότι θα πάρεις. Θα σου πούνε 10 αυτοί που θα στα πούνε και θα πάρεις και τα 10. Θα πάρεις 2-3 πληροφορίες που μπορείς να τις εφαρμόσεις στην ομάδα σου. Γιατί θα πάρεις 10 πληροφορίες, αλλά οι πληροφορίες δεν μπορεί να τις. Δηλαδή σε μια ομάδα η οποία δεν μπορεί να πάρει πολλές πληροφορίες, δηλαδή οι παίχτες θέλουν απλά πράγματα. Εντάξει. Πολύ όλα. Απλά πράγματα. 2-3 απλά πράγματα και μπορείς να τα κάνεις. Αυτά τα κάνανε, τα κάνουν. Έχει συμμετοχή, ωραία, τα κάνουν. Εννοώ γίνονται. Άμα ο προπονητής, τώρα εγώ, αν είμαι προπονητής και σου ξαναλέω, θέλω να βελτιωθώ, θα πάω να ψάξω, να βρω τρόπο πώς μπορώ να γίνω ο καλύτερος. Δεν τα ξέρουμε όλοι όλα. Καλά, σήμερα υπάρχει και η τεχνολογία, υπάρχουν 1002, αλλά. Μπράβο. Υπάρχει και η τεχνολογία. Εσύ πώς το βλέπεις, πηγαίνουν οι προπονητές, δηλαδή, μήπως είναι πρόβλημα και τον ίδιο τον προπονητή. Πηγαίνουν, ναι. Κοίτα, δεν μπορώ να εκφέρω άποψη, αλλά συζητήσεις με τον Κώστα Τζατσαρή που το έκανε αυτό το πράγμα. Είχε αντίκτυπο. Πήγαιναν προπονητές. Προφανώς σε κάποιες. Δεν ξέρω, σε κάποιες πόλεις που θέλαν να πάνε, αλλά προσπάθησαν να πιάσουν όλη την Ελλάδα σε αυτό το τέτοιο. Σε άλλα μπορεί να έχει συμμετοχή. Σε άλλα μπορεί να μην έχει συμμετοχή. Το παρακολουθείτε κάπως εσύ, έχετε κάποιο metrics, ρε παιδί, που μπορεί να το μετρήσετε, να δείτε. Μετρήσιμο δεν ξέρω, φαντάζομαι ότι σίγουρα υπάρχει μια τέτοια, το ότι γίνεται μια καταγραφή προφανώς από πριν ποιοι είναι οι προπονητές, γίνεται μια καταγραφή. Όταν γίνεται το σεμινάριο, η ομιλία, εκεί τι γίνεται, καταγράφονται ποιοι είναι οι παρουσίες. Καταρχάς, εδώ εξήγησε μου καταρχάς και εσύ, γιατί εγώ δεν έχω καταλάβει περίπου το τι κάνεις. Περίπου φαντάζομαι το τι κάνεις στην Ομοσπονδία. Ποιο είναι το δικό σου, ρε παιδί μου, ο ρόλος. Ο ρόλος ο δικός μου ήταν πέρυσι στην Ομοσπονδία. Εγώ είχα αναλάβει μαζί με τον Γιάννη τον Καλαμπόκη, που ήταν ο προπονητής της Εθνικής Ομάδας, είμαι υπεύθυνος της Εθνικής Παιδών. Μια χρονιά. Μια χρονιά. Που φέτος τι κάναμε, τι κάναμε φέτος. Φέτος είναι γεννημένη το 2009. Θα είναι η Εθνική Παιδών. Okay. Τι κάναμε. Ξεκινήσαμε από το Σεπτέμβριο. Πήγαμε, είδαμε τα παιδιά στο βορρά. Πήγαμε, είδαμε τα παιδιά στο νότο. Θεσσαλονίκη, Αθήνα. Παιδιά τα οποία οι περιφερειακοί προπονητές, αλλά και ο εθνικός προπονητής που ήταν ο Γιάννης, τους είχαν καταγράψει. Σαν τα κλιμάκια, στο πούμε. Μπράβο, σαν τα κλιμάκια. Σαν τα κλιμάκια, έτσι ακριβώς. Πήγαινε, έρχονται παιδιά και μετά όσο κάνεις τα κλιμάκια, ο προπονητής σιγά σιγά ελάττωνε μέχρι να βγάλει τη βασική ομάδα που θα την έβγαζε. Που θα παίξει το καλοκαίρι που έγινε τον Αύγουστο, πέρυσι το καλοκαίρι στην Κρήτη. Η Εθνική Παιδών πέρυσι υπήρχε μια απόφαση από την Ομοσπονδία ότι καλό θα ήταν να παίξει και στο Rising Star. Το Rising Star είναι ένα πρωτάθλημα που κάνει η ΕΟΚ με κάποιες elite ομάδες και αποφασίστηκε, που είναι έφηβοι όμως, η έφηβη είναι, το Rising Star είναι έφηβη, και αποφασίστηκε να παίξει και η Εθνική Παιδών να συμμετέχει σε αυτό το πρωτάθλημα, γιατί θα την βοηθήσει, γιατί όντως την βοήθησε, γιατί
Γιατί το πανευρωπαϊκό των παιδών, το επίπεδο είναι καλό. Δηλαδή δεν είναι... Τι κάνει, κερδίζαν αυτοί? Δεν κερδίσαμε. Σίγουρα τρώγαμε 20-30, αλλά τους έκανε καλό όμως. Γιατί κοντραρίστηκαν με παιδιά τα οποία είναι μεγαλύτερα, τα οποία είναι καλύτερα, αλλά θα αντιμετώπιζαν το καλοκαίρι, θα είχαν αυτή την εντύπωση. Με καλές ομάδες, με καλούς παίχτες, με καλούς αθλητές από άλλες χώρες. Τους έκανε καλό αυτό. Περίμενε. Τώρα μιλάμε ηλικία, ο πιο μεγάλος πόσο ήτανε? Όχι, μιλάμε την εθνική παιδεία που ήταν 15 χρονών και παίζανε παιδιά τα οποία ήταν η εθνική η έφηβη. 2 χρόνια, 1-2 χρόνια μεγαλύτερα από αυτούς. Ναι, αλλά παίρνουμε τους top και παίζουμε εκεί και τρώνε. Καλό τους έκανε. Καλό τους έκανε. Παρόλο που έχαναν με 20 και 30 πόντους, υπήρχαν και παιχνίδια που ήταν λιγότερα. Αλλά τους έκανε καλό. Μπήκανε μέσα σε μια διαδικασία. Καταρχήν γίνανε πιο ομάδα. Είδανε πώς είναι και οι ήττες. Πώς είναι οι top, ρε, που είναι οι top. Γιατί λάζουμε, εντάξει, είναι με μικρότερης ηλικίας. Και τι, ρε. Σιγά σιγά όμως μέσα μες στον χρόνο και στο τέτοιο είχαν βελτίωση. Δηλαδή στο τέλος και στο τέλος η ομάδα έφτασε να παίξει το πανευρωπαϊκό. Βγήκε τέταρτη εθνική παιδών φέτος στη τέτοια. Με καλή παρουσία. Με στόχο ήθελε να παίξει. Πώς θέλαμε να παίζουμε. Να παίζουμε γρήγορα, να πιέζουμε στην άμυνα. Αυτά τα δύο χαρακτηριστικά ήθελε να τα είχε η... Πίεση και Άννα. Εσύ τι διάλεγες? Εσύ πήγαινες στις δύο βορρά και νότο, έβλεπες τις προπονήσεις. Εγώ δεν διάλεγα τους. Δεν ήταν η δουλειά μου να διαλέξω. Αυτή ήταν η δουλειά του προπονητή. Εγώ όμως συμμετείχα σε μια συζήτηση με τον προπονητή. Μπορούσα να εκφέρω τη γνώμη μου για όλους αυτούς τους παίχτες. Σαν mentoring, ας πούμε, πιο πολύ, έτσι. Και σαν mentoring. Φυσικά, όταν έχεις να κάνεις με όλα αυτά τα παιδιά, συζητάς. Ωραία. Και εγώ που είχα τη δυνατότητα να είμαι όχι από την αρχή της προετοιμασίας, στους 10 μέρες που ήταν πάνω στην Πορταριά δεν πήγα, από μετά όμως που ήμουν στο ξενοδοχείο μαζί τους στην Κρήτη, σαφώς και εκεί συζητάς με τα παιδιά το πώς σκέφτονται, πώς το βλέπουν, πώς προετοιμάζονται για το παιχνίδι, πώς λαμβάνουν την ήττα και τη νίκη, πώς προσπαθείς αυτά τα παιδιά, γιατί είναι νέα παιδιά, να μπορέσεις από μια μεγάλη νίκη να τους πεις ωραία, καλή νίκη, αλλά την επόμενη μέρα, επειδή είναι back to back, κατευθείαν τα παιχνίδια και είναι παιχνίδια knockout και μπορούν να σε πάνε τέτοιο, να μπορέσεις εκεί να τους πεις ok, ωραία, να χαρούμε, να κάνουμε, αλλά αύριο έχουμε... Το ανάποδο, άμα φας 20 πόντους στην κεφάλα... Είναι και αυτό μέρος της... Τι τους λες, τι θα πεις? Τι θα τους πεις? Θα τους πεις, φυσικά θα τους πεις ότι αυτός είναι ο αθλητισμός και έτσι είναι τέτοιο. Θα υπάρξει νίκη ή ήττα. Θα υπάρξει και η κακή ήττα. Εντάξει, δεν μπορούμε αυτά τα παιδιά εμείς τώρα να τα... τι έκανες εσύ στην ήττα σου? Εντάξει, ήσουν στεναχωρημένος, αλλά όμως μετά δεν έπρεπε να ξανασυνεχίσεις. Ναι. Έπρεπε να ξανασυνεχίσεις. Άρα θα δεις τι έκανες λάθος, θα δεις αυτό που έκανες λάθος να προσπαθήσεις να το βελτιώσεις. Η ζωή μας δεν είναι μόνο νίκες και χαρές, είναι και ήττες. Έχεις δίκιο. Εγώ πήγαινα καθένα προπόνηση. Δηλαδή την άλλη μέρα λέω πρέπει να κάνω. Ναι. Για μένα δεν υπάρχουν μαγικές λύσεις. Δεν υπάρχει. Βλέπεις τι έχεις κάνει λάθος και θα κάνεις προπόνηση. Ωραία. Ας σταθούμε λίγο στο κομμάτι που λες εσύ, που φτάνουν τα κλιμάκια. Πώς τους διαλέγουμε? Υπάρχει κάποια διαδικασία? Τι εννοείς πώς τους διαλέγουν? Υπάρχουν οι προπονητές οι περιφερειακοί. Οι περιφερειακοί προπονητές έχουν κάνει επισκέψεις, βλέπουν παιχνίδια. Οι περιφερειακοί προπονητές αυτή τη στιγμή που βλέπουν παιχνίδια έχουν και μία άποψη. Ωραία. Και λένε ότι είναι αυτός. Έρχονται όμως, υπάρχουν πάνω από τους περιφερειακούς προπονητές, υπάρχουν οι προπονητές οι οποίοι είναι των εθνικών ομάδων. Άρα γίνεται ένα φιλτράρισμα. Σαν ένα πυραμίδα, ρε παιδί μου. Πυραμίδα, ναι. Και εκεί γίνεται το... Ωραία. Και γίνεται το συγκεκριμένο ίδιο debate ο κάθε γονέας, το κάθε παιδάκι, γιατί δεν πήραν αμένα στο κλιμάκιο, όχι βάζει μέσον, όχι... Δηλαδή, εντάξει, αυτά τα ακούμε, ναι. Τα ακούμε. Και τα ακούγαμε κι εμείς και τα ακούμε κι εσύ. Εγώ, ναι, εντάξει, τα ακούγαμε κι εμείς. Τι έχεις να πεις εσύ εκεί? Δεν έχω να πω. Θεωρώ ότι όποιος αξίζει θα παίξει. Εδώ δεν έχει... Ή αργά ή γρήγορα. Δεν παίζει κάποιος ο οποίος δεν αξίζει. Και αργά ή γρήγορα
Αυτός που αξίζει θα παίξει. Υπάρχουν τα παιδιά που είναι 15 χρονών και ακόμα σωματικά δεν είναι έτοιμα, αλλά έχουν ένα ταλέντο, βλέπεις ότι έχουν μια προοπτική. Και αυτά τα παιδιά που δεν θα παίξουν εθνική ομάδα στους παιδες, δεν πάει να πει ότι δεν θα παίξει στους εφήβους, δεν θα παίξει δεν θα παίξει στους νέους. Μπορούν να βγουν πιο μετά. Ωραία. Εγώ σου κάνω μια ερώτηση που καθόλου προβοκατόρικη, έτσι πως άκου. Είναι ένα παιδάκι το οποίο είναι ψηλό, κούκοτς, ρε παιδί μου, έτσι μακρόστενο. Δεν μπορεί να παίξει τώρα. Είναι ο κοντός άλλος με τις τρίχες. Να πούμε το παίζει 100-0. Ναι. Τι κάνουμε, βάζουμε το παιδάκι το μικρό. Στην εθνική συγκεκριμένη μάλλον. Τι πιστεύεις, βάζουμε το μικρό και ας χάνουμε ή παίρνουμε και βάζουμε το κοντοστούπι, να πούμε, που είναι έτσι απλώς 2 χρόνια μεγαλύτερος, ρε παιδί μου, by DNA. Εδώ θα σου έλεγα ότι για να μην είμαι απόλυτος, εδώ πρέπει να βρεις μια ισορροπία. Δηλαδή δεν μπορείς να πάρεις 4-5 παιδάκια τα οποία έχουν προοπτική, αλλά αυτή τη στιγμή δεν είναι έτοιμα και να τα βάλεις σε μια ομάδα εθνικής παιδών. Δεν μπορείς, λες, να το κάνεις. Δεν μπορείς. Εγώ θεωρώ ότι θα πρέπει να βρεις 1-2 παιδιά τα οποία είναι εξελίξιμα για να μπορέσεις να τα βάλεις μέσα σε μια έτοιμη, σε κάποιους παίχτες οι οποίοι αυτή τη στιγμή είναι... Αυτό που ακουμπάει και σε άλλο. Και αυτό ακουμπάει και στον εκάστοτε προπονητή που έχει. Μπορεί να... Σωστό. Και ακουμπάει και στο πρόβλημα και στις ομάδες. Έχουν το παιδάκι το οποίο ξέρουμε ότι δεν θα ψηλώσει. Ρε παιδί μου, θα γίνει 1,90. Δεν έχουν και το βάζουν ψηλό. Ή έχεις ένα καλό, ένα ωραίο περιφερειακό, λες, 1,90, 1,80 θα παίξει super guard. Δεν έχουν ψηλό, το πάνε στη μεπλάτη και το καίνε. Το καίνε, κοίτα, υπάρχουν. Ας πούμε, συνήθως αυτό γίνεται στις ομάδες της επαρχίας. Εντάξει. Τι να κάνει. Δηλαδή, εμείς το βλέπουμε έτσι, αλλά έλα όμως στη θέση του προπονητή. Ο προπονητής στην επαρχία δεν έχει πλουραλισμό παιδιών που μπορεί να βάλει. Θα βάλει αυτόν, ας πούμε, ο οποίος μπορεί να παίξει και γκάρ, θα τον βάλει και 5 και δεν έχει άλλον. Ωραία. Δηλαδή, είναι εύκολο να καθόμαστε εμείς. Είναι εύκολο να καθόμαστε εμείς εδώ και να λέμε τώρα ότι ο προπονητής, ναι, αλλά αυτό το παιδάκι. Αλλά ας πάμε και εμείς στη θέση του εκείνου και να είναι ο προπονητής ο οποίος μπορεί να παίζει. Δεν ξέρω μπορεί να έχει πίσω μια ομάδα το διοικητικό συμβούλιο της εκάστοτε ομάδα και να του λέει, φίλε, άμα χάσεις θα φύγεις. Και να πρέπει να πάρει το αποτέλεσμα. Και για να πάρει το αποτέλεσμα θα πρέπει να παίξει αυτό το παιδάκι στη θέση αυτή. Αν ήμασταν στα 100 μέτρα είναι εύκολο. Λες ο εκατοστάρης, ποιος τρέχει πιο γρήγορα με το χρονόμετρο, περνάει αυτός. Εδώ έχουμε υποκειμενικότητα στις αποφάσεις. Να σε διακόψω. Το οικονομικό δεν είναι πολύ σημαντικό. Ο προπονητής στην επαρχία που μπορεί να παίρνει 200 ευρώ και τα 200 ευρώ να τα έχει ανάγκη. Και θα πρέπει να κερδίσει για να μην συνεχίσει τη δουλειά. Δεν το πάω, αλλά είναι μια παράμετρος η οποία ισχύει. Δεν μπορούμε να την παραγνωρίσουμε. Ωραία. Σε κανόνες, σε κάποια φάση, εγώ σου έδειξα ένα βιντεάκι που βγάλαμε με το Low Post Media. Έκανα εγώ κάποιες προτάσεις. Κάποια από αυτά ισχύουν, κάποια αυτά δεν ισχύουν. Μερικά, ας πούμε, ήταν το να μην υπάρχουν θέσεις, να μην υπάρχουν ζώνες, να παίζουν όλοι, να μην υπάρχουν χωρισμός ψηλός-κοντός, όλοι η ίδια θέση. Όποιος παίρνει την μπάλα, κατεβάζει. Εδώ τι έχεις να πεις? Συμφωνώ. Μέχρι κάποια ηλικία, συμφωνώ. Πρέπει να μαθαίνουν όλες τις θέσεις. Όλες τις θέσεις. Και ο ψηλός έξω και ο κοντός μέσα. Όλοι. Αυτά ισχύουν. Μίλησε και με τον Κώστα την άλλη φορά και σου το εξήγησε κιόλας ότι αυτά ισχύουν. Και πέρα από το αν ισχύουν ή όχι σαν κανονισμούς, θεωρώ ότι είναι σωστό ότι πρέπει να μάθει τον μπάσκετ. Το παιδί το ψηλό πρέπει να μάθει πώς παίζεται περιφερειακά και ο περιφερειακός πώς παίζει ο ψηλός. Σωστό. Γιατί όταν θα φτάσει να παίξει στο επίπεδο που θα είναι πιο δύσκολο, θα πρέπει να το ξέρει όλο το παιχνίδι. Στο τέλος καταλήγουμε ότι θα πρέπει να ξέρουμε το παιχνίδι. Εντάξει, εμείς που παίξαμε σε υψηλό επίπεδο, δεν έπρεπε να ξέρεις το παιχνίδι συνολικά? Έπρεπε. Συμφωνώ. Και στο πολύ υψηλό επίπεδο πρέπει να το ξέρεις. Καταρχάς, εγώ που είμαι φαν της πλάτης, λέω, παιδιά, δεν θα παίζει κανείς πλάτη, δεν θα παίζει πλάτη, θα παίζει με πρόσωπο και θα μάθει μετά καλύτερα πλάτη, αν μάθει να παίζει με πρόσωπο. Όταν θα πάει μετά στα 17 με 18 να παίξει κανονικά πλάτη, να μάθει κανονικά τη ραβέρσα, να τα μάθει όλα αυτά,
θα είναι πολύ πιο αποτελεσματικός αν πριν από αυτό έχει κατεβάσει τις μπάλες, έχει παίξει περιφέρεια, έχει παίξει με πρόσωπο, έχει δει το γήπεδο, έχει δει πώς κινούνται όλοι και θα είναι πολύ πιο αποτελεσματικός η μετάβασή του στο να πάει μετά και να παίξει πλάτη. Πάλι να είναι ψηλός και να έχει αυτή την προοπτική. Μην το πάμε πολύ. Στο ίδιο σημείο θα επιστρέφω πάλι γιατί ακουμπάει αυτό το κομμάτι σου. Έχουν τα παράπονα από τους γονείς. Πολλές φορές, μα δεν πήραν το δικό μου παιδάκι. Τι ρόλο παίζουν οι γονείς γενικά σε τέτοια πράγματα, το φουσκώνουν τα μυαλά. Πάντα θα υπάρχουν παράπονα, αλλάζουν. Πάντα θα υπάρχουν παράπονα. Πάντα θα υπάρχουν. Και σίγουρα υπάρχουν παράπονα. Και εγώ γονιός είμαι και εσύ γονιός είσαι. Και επειδή βλέπω, ας πούμε, επειδή πάω και βλέπω, είτε ο γιος μου παίζει τώρα που είναι 9 χρονών και πάω και βλέπω γονείς, 9 χρονών ο γιος μου παίζει και πάω βλέπω γονείς κρατάνε το σκορ σε φιλικό παιχνίδι που παίζουν. Άγχος. Φάουλ, βάλ το καλάθι. Και αμέσως το παιδί είναι έτσι, παίζει μπάσκετ, γυρίζει, κάνει κάτι, γυρίζει, βλέπει τον μπαμπά. Ας αφήσουμε τα παιδιά που είναι μικρά, στόχος είναι να παίξουν, να περάσουν καλά, σε αυτή την ηλικία, να περάσουν καλά, να έρχονται στο γήπεδο γιατί τους αρέσει το μπάσκετ και περνάνε καλά. Να μάθουν, θα είναι ομάδα, θα μάθουν να συνεργάζονται, να μάθουν να κάνουν λάθη. Ας τα αφήσουμε αυτά. Και μην είμαστε εμείς οι γονείς, να το παιδί μου, να αυτό και θα παίξει και θα κάνει και θα ράνει. Αυτοί που είναι να παίξουν θα τους δουν οι προπονητές αν αξίζουν και θα καθοδηγήσουν οι προπονητές το παιδί σωστά το τι πρέπει να γίνει. Κρατάμε σκορ, μαλώνουν οι γονείς, μαλώνουμε τους άλλους γονείς, φωνάζουμε. Πάμε, λέμε στα παιδιά, τα φορτώνουμε άγχος γιατί έκανες εκείνο, γιατί δεν έκανες εκείνο, λες και ξέρουμε εμείς ποιο είναι το σωστό και ποιο όχι το μπάσκετ. Εγώ δηλαδή σε μια δουλειά που δεν ξέρω, δηλαδή τι να πω, ξέρω εγώ ρε παιδί μου μια δουλειά, θα του πω τον άνθρωπο ο οποίος κάνει τη δουλειά, θα του πω εσύ που ξέρεις τη δουλειά, μήπως θα την κάνει. Χειρούργος. Δεν ξέρω, μα δεν ξέρω, τι να κάνω. Εσένα ο μπαμπάς σου πήγαινε στο γήπεδο, τι έκανε? Ο μπαμπάς μου πήγαινε στο γήπεδο και ο μπαμπάς μου ποτέ δεν μου είπε ότι έκανες εκείνο, έκανες το άλλο. Ο μπαμπάς μου ξέρεις τι μου έκανε? Ο μπαμπάς μου με πήγαινε με το αυτοκίνητο όπου είδα να πάω. Είτε σε αγώνα, είτε έπαιζα στην Καστοριά και έπαιζα στη Φλόρινα, με πήγε στη Φλόρινα, στην Κοζάνη. Στο γήπεδο, να κάνω προπόνηση στο γήπεδο. Με πήγαινε και με έπαιρνε. Ούτε ήταν μέσα στο γήπεδο, ούτε μου έλεγε έκανες εκείνο γιατί... Και οι γονείς τότε ήταν, θεωρώ, πιο σωστοί από ό,τι είναι τώρα. Ναι, εγώ θυμάμαι την ηλικία αυτή, δεν είχαμε γονείς παρεμβατικούς. Οι γονείς πήγαιναν τα παιδιά τους, τα πήγαιναν και τα μετέφεραν από εδώ και από εκεί. Δεν ήταν παρεμβατικοί. Σήμερα οι γονείς είμαστε πάρα πολύ παρεμβατικοί. Πολύ παρεμβατικοί. Και φορτώνουμε τα παιδιά άγχος. Έχουμε άποψη για το κάθε τι, ενώ δεν ξέρουμε. Και έχω παρατηρήσει, Κωστή, ακόμα Μίτσο, έχω παρατηρήσει ότι φταίει ο προπονητής που δεν σε έβαλε. Και ότι ο προπονητής δεν σε έβαλε. Και έτσι το παιδί λέει, εντάξει, εγώ είμαι καλά, αλλά ο προπονητής φταίει, άρα τι να δουλέψω. Δεν είναι έτσι. Άμα δεν είναι καλό το παιδί, δεν θα παίξει. Εντάξει. Και δεν θα γίνουμε όλοι επαγγελματίες. Ότι είναι πολύ μικρό το ποσοστό. Πάρα πολύ μικρό το ποσοστό που θα παίξει. Τα παιδιά που θα παίξουν, που αξίζουν να παίξουν, θεωρώ ότι δεν θα χαθούν, θα βρεθούν κάπως. Αλλά το σημαντικό είναι τα παιδιά, αυτοί που δεν θα παίξουν. Δεν θέλουμε να είναι μέσα στο χώρο του μπάσκετ. Δεν θέλουμε να είναι αυτός ο οποίος θα τελειώσει παιδικό, εφηβικό και μετά δεν θα παίξει. Ή θα παίξει ερασιτεχνικό. Δεν θέλουμε να είναι καλός φίλαθλος. Να πάει στο γήπεδο και να μην πετάξει, να μην βρίσει, να πάει να δει γιατί βλέπει έναν αγώνα και να περάσει ωραία. Με τους φίλους του, με την κοπέλα του, με τη γυναίκα του. Αργότερα με την οικογένειά του, με τα παιδιά του. Δεν τον θέλουμε αυτόν. Βέβαια, αυτόν θέλουμε. Αυτό θέλουμε πιο πολύ. Αυτό θέλουμε. Δηλαδή όλοι αυτοί που δεν θα παίξουν, με κάποιο τρόπο δεν ξέρω πώς, να μπορέσουμε να τους κάνουμε
φίλαθλοι, οι οποίοι θα είναι υγιεί φίλαθλοι. Που θα πάνε να παρακολουθήσουν αυτό που παίζανε και αγαπούσαν και κάνανε χρόνια πριν. Λοιπόν, πολύ υποδειγμένο. Ξέρεις ότι κάναμε στο Viber το group. Δεν ξέρω αν διάβασες το group που κάναμε στο Low Post Media, το group στο Viber και βάλαμε κάποιες ερωτήσεις. Ένα θέμα για τους manager. Τι έχουμε να πούμε, κύριε? Γενικά, τι πιστεύεις, τι σκατά κάνουν οι manager? Δηλαδή? Δεν θέλω να το παίξω ειδήμων και ότι ξέρω ακριβώς το τέτοιο. Εγώ θεωρώ ότι σίγουρα πρέπει να υπάρχει ένα πλαίσιο το οποίο πρέπει να κινούνται οι ατζέντιδες όσον αφορά με τους παίχτες. Πρέπει να υπάρχει ένα πλαίσιο. Αν μου πεις, Δημήτρη, ξέρεις ποιο είναι? Δεν ξέρω. Okay. Είναι αλλωνών δουλειά, οι οποίοι πρέπει να βρούνε, να κάτσουν σε ένα τραπέζι. Δεν ξέρω. Μπορεί να έχει βρεθεί το πλαίσιο αυτό και να μην το γνωρίζω εγώ. Δεν το ξέρω. Ξέρω όμως ότι είχε γίνει μία επαφή. Δεν γνωρίζω ποιο είναι το αποτέλεσμα ή αν έχει βρεθεί αυτό το πλαίσιο το οποίο πρέπει να υπάρχει. Και ο ατζέντης θεωρώ ότι πρέπει να είναι, ρε παιδί μου, όταν σου εμπιστεύεται ο γονιός σου εμπιστεύεται, είναι μεγάλη τέτοια. Όταν έχεις έναν μάνατζερ και σε εκπροσωπεί, θα πρέπει να σε προσέχει, όχι να σε τρελαίνει. Να σου λέει το σωστό. Έχουμε όμως πρόσεξε, έχουμε ένα αντιφατικό πράγμα. Έρχεται, είσαι παίχτης, είσαι μάλλον γονείς, έχεις ένα γιο και έρχονται 3 μάνατζερ. Και οι 3 σου λένε ότι αυτός είναι ο καλύτερος, εγώ θα το πάω NBA. Αυτός είναι, εγώ πιστεύω ακόμα πιο καλός, θα το πάω στο διάστημα να παίξει. Και έχεις εσύ τώρα 3 ανθρώπους να αποφασίσεις και λογικά η λογική σου λέει αυτός που σου πει περισσότερο παραμύθι, σου πουλήσει παπά, σε αυτόν θα πάω. Και ο μάνατζερ, πρόσεξε, και ο μάνατζερ λέει, ρε, εγώ πώς θα το πάρω αυτό το παίκτη? Πουλήσω παπά. Εκεί τι γίνεται, τι λέμε εμείς εκεί? Τι λέμε εκεί τώρα, τι λέμε σε ένα παίχτη? Καταρχάς να πάρουμε, πρέπει να έχει μάνατζερ σε μικρή ηλικία, είναι πολύ έτσι, χωράει debate. Όχι, για μένα όχι. Ωραία, ποια ηλικία πρέπει να είναι? Εγώ θα σου πω πότε πήρα εγώ. Ναι. Εγώ, το Μινάκη και το Θόδωρο τους πήρα την πρώτη μου χρονιά στο Ηρακλή. Την πρώτη μου χρονιά που έκανα στο Ηρακλή δεν είχα μάνατζερ. Την πρώτη μου χρονιά την επαγγελματική. Ποιος την πρώτη χρονιά? Ο Πιλάφας μου την πήγε. Κάτσε χωρίς μάνατζερ την πήρε. Τις υπογραφές και τέτοιο τις έκανα με δικηγόρο. Δεν είχα μάνατζερ. Έπαιξα ένα χρόνο στο Ηρακλή που ήμουνα και μετά έβαλα μάνατζερ. Αυτό δεν το ξέρω. Το θυμάμαι. Ναι. Και το Μινάκη και το Θοδόρου τους έβαλα μετά από ένα χρόνο που έπαιξα στο Ηρακλή. Εγώ δεν θεωρώ ότι χρειάζεται να έχεις. Ποια ηλικία, πες. Ποια χρονιά, ας το πούμε έτσι? Θεωρώ χοντρικά. Μετά το εφηβικό. Με το που τελειώσει το εφηβικό. Έτσι θεωρώ. Τελειώνει το εφηβικό και άρα θα μπορούσε και ρυθμιστικά και θεσμικά να ρυθμιστεί αυτό. Θα μπορούσε. Κοίτα, τώρα λέω εγώ μία άποψη. Το ότι λέω εγώ μία άποψη δεν πάει να πει ότι είναι σωστή. Προσυζήτηση είναι κατάλαβες. Okay. Δεν πάει να πει ότι είναι σωστό. Εγώ λέω το δικό μου σκεπτικό. Το οποίο μπορεί να είναι και λάθος. Το δικό μου σκεπτικό λέω εγώ. Έχουμε χοντρικά περίπου το ίδιο σκεπτικό, το ίδιο μάνατζερ είχαμε. Ναι, ρε παιδί μου, ο Μινάς. Δεν τον άλλαξα ποτέ. Και εγώ δεν τον άλλαξα. Είναι μια ζωή. Και το Μινάκη και το Θόδωρο, και εγώ τους είχα από την αρχή μέχρι το τέλος που ξεκίνησα, τους είχα αυτούς. Τώρα όμως βλέπουμε. Αλλά θεωρώ ότι τη σχέση σου με τον ατζέντη σου την καθορίζει και ο ίδιος. Δηλαδή, πώς μπορεί να την καθορίζει? Ναι, δηλαδή. Πώς. Δηλαδή, ξέρω εγώ, ρε παιδί μου, φαντάζομαι ότι ξέρω μέχρι που μπορούσα. Όταν ήμουν στο Ηρακλή, εγώ μπορούσα να πω ότι ήταν ο Νίκης και ο Τζόνσον έπαιζαν. Θα έλεγα εγώ ότι είμαι καλύτερος από τον Νίκης και τον Τζόνσον. Όχι, αλλά άμα έρχονταν ένας άλλος μάνατζερ και θα σε έλεγε, ρε, δεν παίζεις εδώ, ας το Θόδωρο και πάμε μαζί μου, θα σε πάω εγώ να παίξεις. Εκεί, ξέρεις, και μην το παίρνεις εσένα. Πες ένα άλλο παιδάκι, τι κάνει στην περίπτωση. Τι κάνει, καταρχήν, εγώ θεωρώ ότι όσο είσαι παίχτης, πρέπει να παίξεις, πρέπει να παίζεις, να παίζεις, να μην κάθεσαι. Γιατί μόνο έτσι θα εξελιχθείς και θα κάνεις. Αν πιστεύεις ότι έρθει ένας κάποιος και σου πει έλα εδώ, τάδε, αυτή είναι η ομάδα, αυτός είναι ο χρόνος συμμετοχής, θες να πάμε εκεί, μπορεί να είναι χαμηλότερη κατηγορία, θες να πας εκεί. Και είσαι σε αυτή την κατηγορία, στην Α1, αλλά μπορεί να παίξεις και στην Α2. Γιατί ο προηγούμενος μάνατζερ μπορεί να το κάνει το ίδιο πράγμα. Ναι, μπορεί να το κάνει. Εγώ αυτή την ίδια λέω που παίρνει ο άλλος και αλλάζει μάνατζερ, αλλάζει 15 ομάδες, αλλάζει 15 μάνατζερ και
Αυτό εγώ νομίζω ότι είναι πρόβλημα. Δεν ξέρω. Πρόβλημα τι? Ότι είναι πρόβλημα και για το παιδάκι και για το μπάσκετ γενικά και ότι αλλάζει ομάδα συνέχεια. Άμα αλλάζει ομάδα συνέχεια, κάτι συμβαίνει, Λάζα. Και, δεν συμβαίνει κάτι. είναι... Άμα αλλάζει συνέχεια ομάδες, κάτι δεν πάει καλά. Άμα αλλάζει ομάδες συνέχεια, εννοώ ότι δεν αξίζει να παίξεις. Μάλλον είμαι σε μια ομάδα. Πιστεύω ότι αδικούμε. Φεύγω από αυτή την ομάδα που πιστεύω ότι αδικούμε, πάω σε μια άλλη ομάδα. Δεν παίζω και εκεί. Πάλι αδικούμε. Κάτι, άρα λες, μάλλον είναι... Αν είναι έτσι, δηλαδή αν... Στραβαρμενίζουμε, όχι... κάτι συμβαίνει με εμάς. Δεν είναι θέμα τέτοιο. Θα πρέπει να το δούμε λίγο αλλιώς. Ωραία. Άρα έχουμε δει τα προβλήματα, ας πούμε, το manager. Έχουμε δει τα προβλήματα. Δεν τα έχουμε δει τα προβλήματα. Από μικρή ηλικία manager λέμε ας το θεωρούσουμε ότι δεν θα κάνει καλό. Αυτή είναι η άποψη η δικιά μου. Okay. Ξαναλέω, η δικιά μου η άποψη, η οποία δεν λέω ότι είναι σωστή. Τι το πω κι εγώ. Ωραία, εγώ και εγώ βάζω αυτή την άποψη ότι όντως δεν θα έπρεπε από μικρή ηλικία να πάνε σε manager. Από 18 χρονών και πέρα, από μόλις τελειώσει το εφηβικό, είναι μια καλή αρχή. Ναι, η δικιά μου σκέψη είναι ναι, μόλις τελειώσει το εφηβικό, τότε να έχεις ένα manager. Ένα πρόβλημα είναι οι γονείς. Πολύ ωραία. Καταρχάς, πώς το βλέπεις τη φάση στο να μην έρχονται καν οι γονείς μες στο γήπεδο? Δηλαδή αυτό που κάνει ο Ροδόπουλος. Συμφωνώ. Όχι μόνο ο Ροδόπουλος, το κάνουν αρκετοί. Εγώ μιλάω ούτε καν προπόνηση να πας να δεις. Συμφωνώ. Συμφωνείς σε αυτή τη φάση? Δηλαδή, εσύ θα πήγαινες στο παιδάκι σου και θα σε έλεγε ο coach κάτσε έξω. Ναι, θα συμφωνώ, έτσι είναι το σωστό. Έτσι είναι σωστό. Ωραία. Και άλλα προβλήματα. Και γιατί λέω άλλα προβλήματα? Γιατί κάποια προβλήματα υπάρχουν στο μπάσκετ. Σήμερα μιλάω συγκεκριμένα για την Ελλάδα, μιλάω συγκεκριμένα για τις εθνικές, μιλάω συγκεκριμένα για το ελληνικό μπάσκετ. Κάποια υπάρχουν θέματα. Τώρα ποια είναι, είπαμε ότι μπορεί να τα δει. Τι φταίει? Σίγουρα υπάρχουν θέματα. Και δεν θα τα λύσεις και όλα ποτέ. Δεν θα τα λύσεις όλα ποτέ. Τι εννοείς τι φταίει? Τι φταίει δηλαδή και τι? Τι φταίει και δεν έχουμε επιτυχίες? Ας μην πάμε σε αυτό. Περίμενε. Τι εννοείς τι φταίει? Θα σου πω ένα παράδειγμα. Δεν έχουμε σουτέρ. Γενικά. Δεν έχουμε ψηλούς, δεν έχουμε playmaker. Όχι, κάτσε, περίμενε. Τα βάλεις όλα σε ένα τέτοιο. Ωραία, ας το πάρουμε. Δεν έχουμε σουτέρ. Ένα πολύ κλασικό. Αυτό το ακούω κι εγώ. Δεν έχουμε σουτέρ. Ωραία. Το ακούω, δεν έχουμε σουτέρ. Στη δικιά μας τη γενιά, όταν κάναμε επιτυχίες, αν εξαιρέσεις τον Αντώνη που είχε. Μπορούμε να πούμε ότι είχε το καλύτερο σου το Αντώνης. Μπορούσε να πούμε το καλύτερο ποσοστό. Σε ποσοστό, ναι, 42%. Υπήρχαν όμως και άλλα παιδιά που σουτάρανε καλά. Ας πούμε, και ο Χάτζη σου. Χάτζη, Σπανούλης, Ζήσης. Ήταν κλασική σουτέρ αυτή? Όχι, δεν με την έννοια ότι σουτέρ. Ποιο να πω. Ο Σουμποντίτς. Ήταν ο Σουμποντίτς? Όχι. Ούτε αυτοί που βγάζαν από screen, δεν υπήρχε. Ήταν ο Σουμποντίτς? Όχι, δεν ήταν ο Σουμποντίτς. Ούτε καν ο Αλβέρτης. Είχε επιτυχίες η ομάδα? Είχε επιτυχίες. Άρα, στο δικό μου το μυαλό αυτό το ότι δεν βγάζουμε σουτέρ είναι λίγο. Πώς να σου το πω, λίγο η εύκολη δικαιολογία. Θεωρώ εγώ έτσι πως έπαιξα τον μπάσκετ, όπως το βλέπω, ότι για να φέρεις επιτυχία δεν είναι να έχεις μόνο καλό σου. Πρέπει να έχεις απ' όλα. Εγώ γιατί λέω ότι δεν είχαμε σουτέρ? Εννοώ, σαφώς όταν εσύ έκανες ατομική προπόνηση δεν δούλευες στο σούτ σου? Βέβαια. Δεν καθόσουν? Βέβαια. Ωραία. Και εγώ επειδή δεν ήμουν καθόλου καλός σουτέρ, ούτε θεωρώ ότι ήμουν καλός σουτέρ. Έκατσα ένα καλοκαίρι και είπα στον Νικόλ. Του λέω, coach, θέλω να βελτιώσω την τεχνική μου στα σουτ. Μου έδειξε 2-3 πραγματάκια, δεν μπορούσα να αλλάξω το πώς σούταρα. 2 πραγματάκια για να με βοηθήσω. Βελτίωσα το ποσοστό μου. Μετά με την προπόνηση. Εδώ βέβαια, όταν βγάλαμε αυτό το βιντεάκι, ποιος είναι ο καλύτερος σουτέρ, υπήρχε ένα debate. Τι κάνουμε στην περίπτωση που κάποιος δεν έχει καλό στυλ, αλλά τα βάζει? Το διορθώνει το στυλ ή δεν το διορθώνει? Τι πιστεύεις εσύ? Και είναι παράδειγμα αυτό που έφερες εσύ. Και λέω συγκεκριμένα και τα πετάει, ξέρω εγώ πώς να είναι. Τα πετάει χωρίς μηχανική. Να πω την αλήθεια, εγώ πιο μικρός έβλεπα τον Μπρέλεβιτς
Τον Μπάνε. Που σούταρε. Δεν σούταρε σωστά, αλλά. Τα βάζε. Είναι οπτικό τρίκ αυτό. Κάτσε και Κόρφας. Τζον Κόρφας. Τζον Κόρφας. Ωραία, άρα λες εσύ δεν αλλάζουμε. Περίμενε. Όχι δεν αλλάζουμε. Δεν θα άλλαζα, θα του έλεγα του παιδιού ότι πρέπει να αλλάξει το στυλ σου. Θα του έδινα 1-2 πληροφορίες, 2 μικρά πραγματάκια που θα τον βοηθούσα. Βλέπουμε το Κάρι που εντάξει είναι γραμμό του παίκτης, μου αρέσει πάρα πολύ, που κάνει αυτό το σουτ και δεν κάνει καθόλου follow through. Και βλέπουμε τα παιδάκια σήμερα να κάνουν αυτό το πράγμα. Λάζαρε, να κάνουν αυτό το πράγμα. Ο Κάρι όμως είναι ένας, είναι ο Κάρι, ο οποίος έχει αυτό το προσόν, αυτό το ταλέντο, αυτό που είναι κάτι εξωπραγματικό. Ναι, τα παιδάκια πάνε τα παιδάκια βλέπουν αυτόν. Αλλά όμως θα πρέπει να πούμε στο παιδάκι, μακάρι να τα χώνεις έτσι. Να τα χώνεις έτσι, αλλά δεν θα είναι αυτό. Θα πρέπει να μάθεις σωστά, θα πρέπει να μάθεις σωστή την τεχνική. Να κάνει το follow through, κανονικά. Ναι, το μπάσκετ. Την τεχνική του shoot, την οποία θα τη μάθει ο προπονητής του. Το ότι έχει αλλάξει τώρα όμως το τέτοιο, επειδή έχει αλλάξει τα παιδιά, μεγαλώνουν, η κοινωνία εξελίσσεται και όλα τα έχουν εδώ πέρα και τα βλέπουν, πρέπει λίγο να υπάρχει ένα μέτρο, ρε παιδί μου. Ένα μέτρο. Και εγώ θα ήθελα να σουτάρω σαν τον Κάρι. Μπορώ, δεν μπορώ όμως. Θα πρέπει να μάθω να σουτάρω σωστά. Άρα το βάζουμε από μικρή ηλικία, ενώ. Καλά, φαντάζομαι. Εσύ τι έκανες τότε, ωραία, σ' άλλαξε, δεν σ' άλλαξε. Όχι, δεν μου άλλαξε. Ο Νικόλ μου το είπε. Μου λέει: θες να αλλάξεις στυλ? Όχι, του λέω: δεν θέλω να αλλάξω στυλ. Μου είπε 2-3 απλά πραγματάκια. Να βάλω το χεράκι μου πιο μέσα. Την μπάλα να μην την κάνω να μην έχω μεγάλη κίνηση. Να τη φέρω από εδώ. 2-3 πραγματάκια τα οποία όσο τα δουλεύεις θα βελτιωθεί και το σούτ. Και η προπόνηση. Για μένα δεν υπάρχουν μαγικές λύσεις, το είπα. Προπόνηση. Εδώ είναι όλα τα άλλα ευχολόγια να βλέπω και τα κάνω. Ωραία, εδώ υπάρχει αιώνιο debate που λένε άλλος προπόνηση και άλλος λέει ταλέντο. Εγώ έχω δει παίκτες που δεν έχουν. Καλά, το ταλέντο σίγουρα. Άμα έχεις ταλέντο είναι συν. Άμα έχεις το ταλέντο, αλλά άμα έχεις το ταλέντο θα σε φτάσει μέχρι ένα σημείο και μετά πρέπει να κάνεις την προπόνηση για να φτάσεις εκεί. Μακάρι να. Εγώ θεωρώ ότι το ταλέντο πρέπει να συνδυάζεται με τη δουλειά, με την πολλή δουλειά. Δύο μαζί. Ένα δεν γίνεται. Όχι. Γίνεται. Θεωρώ ότι θα φτάσει μέχρι ένα σημείο. Δεν θα φτάσει μέχρι εκεί που μπορείς να παίξεις. Θα τα βανιάσεις και τελείωσε, λες εσύ γι' αυτό. Ναι. Ωραία, θέλει και τα δύο. Ο Φώτσας που δεν έκανε και πολύ έξτρα. Τώρα ο Φώτσας είναι και φίλος μας, μην αρχίζει. Ο Φώτσας ήταν εξαιρετικός. Ο Φώτσας. Έχω δει παίχτες να έχουν χαθεί πραγματικά γιατί δεν κάνουν προπόνηση. Έχω δει τέτοιους παίχτες, τεμπέληδες δηλαδή, ρε παιδί μου, ενώ είχαν ταλέντο. Μια και ανέφερε το φίλο στο Φώτση. Θυμάσαι ποτέ το Φώτση να κάνει διατάσεις? Όχι, ούτε τώρα δεν κάνει. Ωραία. Τώρα δεν κάνει διατάσεις. Είχε ο Φώτης ποτέ σοβαρό τραυματισμό? Πηδούσε, έτρεχε, κάρφωνε? Δεν έχει ποτέ. Έκανε? Όχι, ποτέ. Αλλά έτσι είναι, δόξα τω Θεώ, έτσι είναι το κορμί του, το τέτοιο, η κατασκευή του. Η δουλειά πρέπει να υπάρχει προπόνηση. Χωρίς προπόνηση θεωρώ δεν μπορείς να πας, πουθενά. Ωραία. Επιστρέφω πάλι σε αυτό το πονεμένο λίγο θέμα με τους σουτέρ. Λέμε δεν υπήρχαν σουτέρ, ούτε εμείς είχαμε σουτέρ τους κλασικούς, ούτε τώρα είχαμε. Όχι, αλλά να σου πω τι είχαμε, θεωρώ εγώ, τι είχαμε σε αυτήν την ομάδα. Θεωρώ ότι είχαμε πολλούς παίχτες οι οποίοι έκαναν αρκετά πράγματα μέσα στο γήπεδο, ήταν πρωταγωνιστές στις ομάδες τους. Αν δεν ήταν πρωταγωνιστές, είχαν ρόλο σημαντικό. Το θεωρώ ότι έκαναν οι προπονητές οι οποίοι είχαμε στις ομάδες μας, ήταν καλοί προπονητές. Ξεχωριστά, ο καθένας ξεχωριστά. Ναι. Ήσουν εσύ στον Παναθηναϊκό, εσύ στον Ολυμπιακό, ο άλλος στην Τζεσεκά, ο άλλος ήταν σε ομάδες οι οποίες έπαιζαν σε υψηλό επίπεδο. Οι προπονήσεις και οι προπονητές μπορούσαν να σου δώσουν κάτι. Δηλαδή θεωρώ ότι και ο Μπράντοβιτς και ο Ιβκοβιτς επηρέασαν πάρα πολύ το ελληνικό μπάσκετ. Και τους Έλληνες προπονητές. Όλοι είχαν περάσει η μισή ομάδα. Και τους Έλληνες προπονητές. Και ήμασταν πάρα πολύ τυχεροί που τους είχαμε. Και... Ας πάει ο άλλος να σε ρίξει τη Χριστοπαναγία να πούμε, ή θέλεις με το π.χ. όπως είναι ο Γιαννάκης, ο κύριος,
Δεν βρίζει ποτέ, σου μιλάει λες και στο πληθυντικό, ας πούμε, παράδειγμα. Και λίγο ακόμα και θα σου μιλήσει στο πληθυντικό. Τι θεωρώ εγώ. Θεωρώ ότι σε όλα πρέπει να υπάρχει ένα μέτρο και επειδή σε μια ομάδα έχεις 12 διαφορετικούς χαρακτήρες, θα πρέπει να προσαρμόσεις το πώς θα συμπεριφερθείς. Εγώ την ήθελα Χριστό Παναγία, αλήθεια. Εννοείται ότι. Και φυσικά και είχα. Χριστοπαναγία. Δεν έβριζαν Χριστοπαναγίες. Θέλεις να γίνεις viral προφανώς, Συγγνώμη. Σταμάτα. Δεν είναι Χριστοπαναγίες. Ωραία, βρίσιμο ρε παιδί. Βρίσιμο, ναι. Σαφώς. Άρα... Περίμενε. Να ξεχωρίσουμε κάτι. Εμάς αυτό μας έγινε όταν παίζαμε σε ομάδες μεγάλες. Εντάξει. Ναι, δεν μιλάμε για μικρές. Μπράβο. Μην παρεξηγηθούμε. Γιατί η συμπεριφορά των προπονητών στις ηλικίες τις μικρότερες πρέπει να είναι... Παιδαγωγός. Έτσι. Παιδαγωγός, φίλος, προπονητής, φιλαράκι που μπορείς να πεις και τέτοιο. Ναι, ωραία. Να μην παρεξηγηθούμε. Στις ομάδες, στον πρωταθλητισμό που κάναμε... Στον πρωταθλητισμό που κάναμε φυσικά, γιατί και οι προπονητές έχουν και αυτοί άγχος για τέτοιο και θα βγει και θα συμπεριφερθεί, ξέρεις. Ή μπορεί να το κάνουν και... Ξέρεις, να είναι πλάνο αυτό. Στο να σε προβοκάρουνε. Να σε προβοκάρουνε και για να... Μπορεί εσένα, ας πούμε, να το πάρεις να είναι πολύ ευθύς απέναντί σου, που εμένα μου αρέσει ο προπονητής να είναι ευθύς και ειλικρινής στον παίχτη. Το θεωρώ πολύ... Και να σε κάνει, δηλαδή να σε φτιάξει και στο επόμενο παιχνίδι να είσαι πιο... Ωραία, μην πιάσουμε πολύ γιατί θα κουράσουμε πολύ το κομμάτι των σουτέρ. Στυλ μπάσκετ γενικά. Παλιά παίζαμε λιγότερο pick and roll, τώρα βλέπουμε περισσότερο pick and roll. Είχαμε πολύ post παλιά, τώρα πλέον το post δεν υπάρχει. Εσύ, τι σ' αρέσει εσένα γενικά, τι σ' αρέσει να βλέπεις? Μ' αρέσει το μπάσκετ που βλέπω τώρα. Σ' αρέσει? Μ' αρέσει το μπάσκετ που βλέπω τώρα. Μ' αρέσει το μπάσκετ που έπαιζα όταν ήμουν εγώ. Okay. Μ' αρέσει το μπάσκετ. Το μπάσκετ όμως εξελίσσεται, Λάζο. Okay. Όπως εξελίσσεται η ζωή μας, εξελίσσεται και το μπάσκετ. Και έτσι πρέπει να προσαρμοστούμε και εμείς. Σωστά. Σωστά, αλλά μπορεί να. Σε κάποιους αρέσει η παλιά μουσική, σε κάποιους η καινούρια, κάποιος ακούει κλασική. Έχεις δίκιο. Άρα είναι γούστα αυτά. Υποκειμενικά. Τι αρέσει σε εσένα? Εμένα μου αρέσει το γρήγορο μπάσκετ. Θέλω όμως πέρα από το γρήγορο μπάσκετ να μην γίνεται η τρέλα. Δηλαδή να σουτάρω ασύστολα, να μην με νοιάζει, να μην παίζω άμυνα. Θέλω να υπάρχει και η τακτική, το τακτικό κομμάτι. Θα το ήθελα, μ' αρέσει. Να διαβάσει ο άλλος. Θέλω να υπάρχει και το κομμάτι της τακτικής μέσα στο μπάσκετ, το οποίο υπάρχει ακόμα, ειδικά στην Ευρωλίγκα. Γιατί εγώ το NBA δεν το παρακολουθώ σχεδόν καθόλου, πολύ σπάνια. Δεν μου αρέσει έτσι, ας πούμε, ο τρόπος ο οποίος παίζουν στο NBA, shoot, χωρίς τέτοιο. Έτσι το αντιλαμβάνομαι εγώ. Δεν μου αρέσει. Προτιμώ το ευρωπαϊκό μπάσκετ. Άρα Ευρωλίγκα, NBA. Ευρωλίγκα, ναι. Προτιμώ να βλέπω Ευρωλίγκα. Λοιπόν, από τις καλύτερες ομάδες Ευρωλίγκας με τις καλύτερες ομάδες NBA, αν παίζαμε ένα play-off, τι πιστεύεις σήμερα υπάρχει? Θα μπορούσαν να... Εντάξει, σίγουρα οι ομάδες... Έχουν κερδίσει ομάδες Ευρωλίγκας στις ομάδες NBA. Είναι και αυτό λίγο πολύ γενικό τώρα. Πολύ γενικό. Σίγουρα οι ομάδες του NBA είναι καλύτερες. Είναι καλύτερες. Επίσης παίζουν και με διαφορετικά τέτοιο. Έχει μικρύνει τέτοια η ψαλίδα. Η ψαλίδα τελείως. Έχει μικρύνει η ψαλίδα. Σαφώς έχει μικρύνει η ψαλίδα. Βλέπουμε και στο NBA ποιοι βγαίνουν. Ποιοι είναι οι καλύτεροι παίκτες στο NBA αυτή τη στιγμή. Ευρωπαίοι. Έχουμε αρκετούς εγώ Ευρωπαίους. δηλαδή, ας πούμε, ο Ντόντσιτς και ο... Πώς το λένε το τέτοιο, ο ψηλός ο Γιόκιτς. Εντάξει, όσες φορές βλέπω highlights ή έχει τύχει να δώσω τέτοιο, μου αρέσουν πάρα πολύ πώς παίζουν. Εντάξει, ο Γιάννης, ο Γιάννης είναι λίγο πιο διαφορετικός, έχει πιο στην αθλητικότητα, στο τρέξιμο. Εντάξει, αλλά σίγουρα οι ομάδες της Αμερικής ακόμα είναι, θεωρώ ότι... Ναι, εγώ το βάζω ερωτηματικό. Ναι, αλλά είναι πολύ γενικό τώρα. Ωραία, αυτό. και γενικά το μπάσκετ, κανείς δεν παίζει post. Δηλαδή, εγώ βλέπω 5, κοιτάω λίγο τις επιθέσεις, κάνω μια ανάλυση του παιχνιδιού, βλέπω τις επιθέσεις και βλέπω
4 επιθέσεις στο post. Σε ένα μάτς, 4 επιθέσεις στο post. Ναι, τώρα ίσως εσύ βλέπεις, δεν ξέρω, ας πούμε, βλέπεις όλα τα παιχνίδια. Ας πούμε, στην Ευρωλίγκα δεν έχουμε τη δυνατότητα να βλέπουμε όλα τα παιχνίδια. Θεωρώ ότι υπάρχουν ομάδες οι οποίες προσπαθούν να παίξουν, να στοχεύουν, που θα χτυπήσουν. Θεωρώ εγώ παρακολουθώντας δηλαδή, αυτά τα νούμερα, τα στατιστικά που κάνουμε με το Lopos Media, κάναμε και κάποιες αναλύσεις και είδαμε γενικά πόσα post παίζανε πριν μια δεκαετία, πόσα post παίζανε. Ναι, υπάρχει συγκεκριμένο νούμερο, όπως υπάρχει και το ανάποδο, τεράστια αύξηση του pick and roll. Είχαμε φτιάξει και όλα ένα βιντεάκι, όπου δείχναμε συγκεκριμένα από το Synergy, πήραμε όλα τα νούμερα, όλα τα δεδομένα, όλες τις ομάδες Ευρωλίγκα, NBA και πόσα plays παίζανε pick and roll τότε και πόσα plays παίζουν τώρα. Και υπάρχει δραματική αύξηση. Που λες, κάπως σαν να μην υπάρχει ένα balance. Και υπάρχει άλλη μια ανισορροπία που παρατηρήσαμε, είναι δίποντα και τρίποντα. Το έλεγε ο Μπράντοβιτς τότε, ότι πρέπει να σουτάρουν δίποντα τα διπλάσια από τα τρίποντα. Ενώ τώρα βλέπουμε δίποντα και τρίποντα, δηλαδή σουτάρουν σχεδόν το ίδιο αριθμό. Δεν υπάρχει ανισορροπία. Και αυτό κάπως με ξενίζει. Δηλαδή. Εντάξει. Είναι αυτό που είπες, ότι κάποιοι προτιμούν έτσι, κάποιοι αλλιώς. Έτσι είναι. Έτσι. Αυτό είναι. Ο κόσμος, άμα ρωτήσεις όμως τον κόσμο, τι του αρέσει να βλέπει, του αρέσει να βλέπει να καφώνουν θέαμα, να τρέχουν αλεούπ. Άιντε, πιτάμε, ναι, θέαμα. Αυτό δεν είναι. Δεν είναι. Έτσι. Άρα εκεί πάει στο γρήγορο πιο πολύ, είναι πιο θεαματικό. Ναι. Εκεί το κάνει και το NBA, νομίζω προς τα εκεί το πάει, γι' αυτό και απογόρεψε τη ζώνη. Και βλέπω ότι και το ευρωπαϊκό μπάσκετ πάει προς τα εκεί. Πάει προς τα εκεί. Πρέπει να πάει προς τα εκεί. Δεν ξέρω αν πρέπει να πάει. Αν ρωτάς εμένα, εγώ θα σου είπα. Θέλω να υπάρχει νόημα και να υπάρχει, να βγάζει νόημα. Δηλαδή να υπάρχει στόχευση, να υπάρχει τακτική, να μην είναι όλα πάνω κάτω. Θέλω. Δεν ξέρω τώρα πώς θα καταλήξει και το μπάσκετ, αλλά βλέπουμε ότι έχει αλλάξει. Βλέπεις. Ότι και οι κανονισμοί που βγαίνουν γίνονται για να γίνει το μπάσκετ πιο γρήγορο. Πιο γρήγορα, είτε με τα 14 δευτερόλεπτα. Πιο γρήγορα, πιο θεαματικό. Θα ήσουν καλός προπονητής, τι λες. Εγώ. Ναι. Όχι. Δεν θα μπορούσα να γίνει προπονητής. Δεν θα μπορούσε. Δεν ξέρω, για μένα ο προπονητής είναι πολύ τέτοιο. Ο προπονητής πρέπει να είναι πέρα από το κομμάτι το μπασκετικό και τις γνώσεις που πρέπει να έχει, πρέπει να είναι και σαν ψυχολόγος, να το πω την αλήθεια. Θα πρέπει να είναι καλός, να είναι κακός, να βρίζει, να φωνάζει, Θεωρώ ότι πρέπει να έχει όλο αυτό το πακέτο για να είναι καλός. Σε μικρές ηλικίες, όχι. Πρέπει να. Θα πήγαινε, θα μπορούσε να πας να πει. Όχι, δεν θα μπορούσα να γίνω. Θα μείνει ρε παιδί μου να τους δείξει. Δεν θα μπορούσα να γίνω προπονητής. Λίγο να παίξει με τα παιδάκια να κάνει. Άλλο να παίξεις και άλλο να είσαι προπονητής. Άλλο να παίξεις, άλλο να μιλήσεις, άλλο να πεις την προσωπική σου εμπειρία, το πώς το βίωσες όλα αυτά τα χρόνια και να κάτσεις να συζητήσεις και άλλο να κάτσεις να είσαι προπονητής. Δεν θα μπορούσα να είμαι προπονητής. Δεν θα μπορούσε. Όχι. Τι θα μπορούσε να είσαι? Τι θα ήθελες να είσαι? Όχι, θα μπορούσε. Τι θα ήθελες? Στο μπάσκετ. Έτσι, ένα μαγικό ραβί. Μαγικό ραβί. Να σου πω την αλήθεια. Ήσουν σε κάποια φάση GM όχι GM, είχες μια ψιλοδιοικητική θέση. Όχι, είχα μια διοικητική θέση μαζί με το Αυτή σου άρεσε αυτή η θέση? Μου άρεσε αυτή η θέση. Εκεί δεν είχες αποφάσεις, έπαιρνες αποφάσεις. Τι έκανες? Εννοείται πως πέραμε αποφάσεις. Αποφάσεις τι, για παίχτες, αποφάσεις για στρατηγική ομάδα? Αποφάσεις το πώς θα στηθεί η ομάδα. Μαζί με τον προπονητή, εννοείται. Έμπαινες μέσα πιο βαθιά σε οικονομικά, να δεις τα budget, να δεις τους προπολογισμούς? Όχι. Στο οικονομικό κομμάτι υπήρχε άνθρωπος ο οποίος διαχειριζόταν το οικονομικό κομμάτι. Εμείς ήμασταν μέχρι το γήπεδο και όταν γινόταν μια διαπραγμάτευση στο οικονομικό, δεν έλεγα εγώ ότι... Εγώ έλεγα, ας πούμε, αυτά είναι τα λεφτά, μέχρι εκεί μπορούμε να πάμε. Κάνε τη διαπραγμάτευση. Τελείωσε. Μέχρι εκεί. Δεν έλεγα εγώ, δεν πλήρωνα, δεν έκανα. Όχι, αλλά θα μπορούσε να έχει ένα hit budget και σου λέγανε κάνετε αυτό το budget. Πάρε 10 παίχτες ή πάρε έναν παίχτη. Είχαμε ένα budget και σε αυτό έπρεπε να φτιάξουμε μια ομάδα. Ωραία. Και τελειώνει το budget, φτιάχτηκε η ομάδα. Μετά ποιος είναι η καθημερινότητά σου, ποια ήταν και τη φάση του Παναθηναϊκού? Ποια ήταν, στον Παναθηναϊκό. Άρα η καθημερινότητα της ομάδας αποφάσεις που μπορούσε να είχε. Ποια είναι μια καθημερινότητα της ομάδας? Τώρα ξέρεις, άμα εκείνος έκανε κάποιο παράπτωμα ή κάτι τέτοιο, ξέρεις αυτά που. Έμπαινε στον προπονητή και το έλεγε βάλτε αυτόν, βάλτε τον άλλον. Όχι, σου ξαναλέω. Επειδή και αναφέρθηκα και πριν.
στον προπονητή μπορείς και συζητάς και λες την άποψή σου. Χωρίς να το πει. Θεωρώ εγώ ποιο είναι. Αλλά αυτός είναι προπονητής και αυτός θα πάρει την απόφαση. Και αυτός θα κρυθεί κιόλας φυσικά μετά στο τέλος και θα κρυθώ και εγώ. Αλλά δεν θα το επιβάλλω εγώ. Θα είναι αυτός θα παίξει, αυτός θα παίξει. Τότε τι είναι προπονητής. Θα πω όμως σε μια συζήτηση, ρε εσύ αυτό εκεί, μήπως έτσι, εμείς το βλέπουμε έτσι. Θα μου πει και ο προπονητής, αλλά στο τέλος την απόφαση θα την πάρει αυτός. Σιγά σιγά είναι ωραία κουβέντα και σιγά σιγά στο κομμάτι του ΠΑΟ Παναθηναϊκού Ολυμπιακού βλέπουμε εδώ συγκεκριμένα στο ελληνικό πρωτάθλημα Παναθηναϊκός Ολυμπιακός να είναι με μια-δυο ήττες. Βλέπουμε το ισπανικό πρωτάθλημα να μην ξέρεις ποιο θα κερδίσει μέχρι το τέλος. Το ίδιο και το NBA, το ίδιο και η Γερμανία, το ίδιο και η Γαλλία, το ίδιο και η Ιταλία. Εμείς, η Τουρκία και η Ρωσία. Αυτές οι τρεις χώρες, άντε και το Ισραήλ. Αυτές οι τέσσερις που ξέρουμε από πριν ότι αυτή η διάδα θα είναι στο τελικό. Έχουμε δύο ομάδες οι οποίες επενδύουν πάρα πολλά λεφτά και είναι από τις ομάδες οι οποίες διεκδικούν την Ευρωλίγκα και στο ελληνικό πρωτάθλημα ξέρουμε ότι αυτές οι δύο ομάδες θα διεκδικήσουν το πρωτάθλημα. Δεν ξέρω ποιος είναι ο τρόπος. Καταρχάς είναι καλό ή όχι? Φυσικά δεν είναι καλό για το ελληνικό πρωτάθλημα. Εντάξει, φυσικά δεν είναι καλό. Δεν φταίνε όμως οι ομάδες, ο Παναθηναϊκός και ο Ολυμπιακός. Να διαφωνήσω μαζί σου. Δεν φταίνε. Δεν φταίνε. Το πώς τώρα, πώς οι ομάδες θα κάνουν το ελληνικό πρωτάθλημα ελκυστικότερο, το ξέρουν αυτές καλύτερα. Λες, το ξέρουνε ή δεν ξέρουν το πάνε και τα τέσσερα καμιά φορά. Ή κάνουν ολομαχίες. Δηλαδή, όταν βλέπεις να φεύγει η συζήτηση από το μπάσκετ σαν μπάσκετ και πηγαίνει η συζήτηση στο γύρω-γύρω. Τώρα αυτά είναι πράγματα που μην είμαστε ότι δεν συμβαίνουν κι αλλού. Συμβαίνουν κι αλλού. Σε εμάς μπορεί να συμβαίνουν παραπάνω. Συμβαίνουν κι αλλού. Αυτά παντού υπάρχουν. Και γιατί το λέω αυτό? Απλά εμείς σε αυτό είμαστε πιο πολύ. Κάνουμε παραπάνω φασαρία, κάνουμε παραπάνω θόρυβο. Ναι, αλλά δεν ξέρω πώς μπορεί να βελτιωθεί το προϊόν. Γιατί όμως λέω ότι αυτά παίζουν. Αν θα μου πεις, θα σου έλεγα στο ελληνικό πρωτάθλημα θα ήθελα να παίζουν περισσότεροι Έλληνες. Ναι, θα ήθελα να παίζουν ένα ζήτημα ναι. Το πιάνω. Αλλά όμως δεν μπορώ να εκφέρω άποψη στο πώς το πρωτάθλημά μας θα γίνει πιο δυνατό. Γιατί το λέω αυτό και αυτά συνδυάζονται μαζί? Γιατί όταν φεύγει η μπάλα, η φάση από το μπάσκετ, και δηλαδή κάνουμε εμείς ανάλυση Παναθηναϊκό Ολυμπιακό, και αντί να συζητάμε το μπάσκετ, το τι γίνεται μέσα στο γήπεδο, συζητάμε το τι γίνεται εκτός του γήπεδου. Συζητάμε και μέσα στο γήπεδο. Συζητάμε. Συμφωνώ. Αλλά αυτό ασκεί μια τεράστια πίεση. Γιατί όταν πάει να παίξει ο Παναθηναϊκός και μπορεί να τύχει και να χάσει. Από την Πάτρα, από τον Άρη, από τον μπορεί να τύχει. Όταν ασκείται μια τέτοια πίεση με το ζόρι, τραβημένο από το μαλλιά, πρέπει να κερδίσει. Και αυτό ασκείται μια πίεση στους διαιτητές, ασκείται μια πίεση στις ομάδες. Δεν νομίζω με αυτές τις ομάδες έτσι. Αυτή την αίσθηση. Εγώ έχω παίξει πολλές φορές σε ομάδες εκτός Παναθηναϊκού ή εκτός Ολυμπιακού, όπου πήγα, μπορούσα να κερδίσω το μάτς. Δεν σ' άφησαν. Δεν βγαίνανε. Δεν σ' άφησαν. Δεν βγαίνανε. Δηλαδή, εννοώ ότι άμα παίξει ο Παναθηναϊκός ή ο Ολυμπιακός 10 παιχνίδια με μια πιο αδύνατη ομάδα, προφανώς τις 9 στις 10 θα κερδίσει, για να μην πω 10 στις 10. Να μην πούμε 10 στις 10. Εντάξει, στις 9 στις 10 θα κερδίσει. Και στοιχηματική, ακόμα και με την τέτοια που πας να παίξεις, σε δίνει ένα μικρό περιθώριο. Στην Ισπανία, στην Γερμανία, αυτό δεν γίνεται. Δεν ξέρεις από πριν. Η Real μπορεί να χάσει ρεπούς από την τελευταία ομάδα. Με budget 10 φορές παραπάνω. Το ίδιο και η Βαρκελόνη. Αυτό κάπως είναι. Δεν ξέρω, αλήθεια σου λέω, δεν μπορώ να εκφέρω άποψη στο πώς μπορεί να γίνει το πρωτάθλημα πιο δυνατό. Ωραία. Μπορώ να εκφέρω άποψη σε αυτό που σου είπα, ότι θα ήθελα να παίζουν περισσότεροι Έλληνες. Ωραία, και τότε γιατί δεν παίζουν οι περισσότεροι Έλληνες? Χαζή ερώτηση. Απλοϊκή. Απλοϊκή, είναι τώρα. Κοίτα. Ίσως να μην υπάρχουν τόσο καλοί Έλληνες και να παίζουν στις μεγάλες ομάδες. Για να ξαναμπούμε στη θέση των δύο ομάδων των μεγάλων. Ναι. Ωραία. Οι δύο μεγάλες ομάδες παίζουν στην Ευρωλίγκα. Σωστά. Άρα θέλουν τους καλύτερους παίχτες να έχουν. Θέλουν τους καλύτερους παίχτες. Δεν θέλουν να έχουν τους καλύτερους παίχτες. Δεν θέλουν να πάρουν την Ευρωλίγκα. Θέλουν να πάρουν Ευρωλίγκα και οι δύο. Πώς θα πάρουν την Ευρωλίγκα με τους καλύτερους παίχτες? Δεν θέλουν.
Να σου πω εγώ. Θα βάλεις το μικρό. Καταρχάς δεν έχεις μόνο την Ευρωλίγκα. Ή τώρα φέτος η Ευρωλίγκα, εντάξει, είναι απίστευτη. Όλοι μπορούν να κερδίσουν τους πάντες και δεν έχεις κάποιο περιθώριο να το κάνεις. Αλλά έχεις πολλά μάτς. Στην Ελλάδα τουλάχιστον. Ελλάδα, αφού ξέρουμε ένα μάτς ετοιμάζεις. Έχεις να παίξεις 10 μάτς, βάλ' τους να παίξουν. Να βάλεις. Ναι. Θα μπορούσε να είναι μια θα τέτοια. μπορούσε να είναι, μακάρι, αλλά εμείς, στο ξαναλέω, τα λέμε όλα εκ του ασφαλούς, γιατί είμαστε εδώ. Γιατί και αυτοί που είναι στις μεγάλες ομάδες υπάρχει πίεση, υπάρχει άγχος, πρέπει να πάρεις αποτέλεσμα. Ωραία, θεσμικά εσύ πιστεύεις θα έπρεπε να ρυθμιστεί ή να το αφήσουμε ελεύθερη αγορά, το όρο το χέρι να ρυθμίσει μόνο του, ή θα πρέπει να μπει θεσμικά και να μπει ένα πλαίσιο και να... Θα ήθελα ο ΕΣΑ και η ΕΟΚ να κάτσουν σε ένα τέτοιο και να μπορέσουν να βρουν ένα κοινό σημείο όπου θα μπουστάρουν. Όπου θα είναι καλό για το ελληνικό μπάσκετ να μπορέσουμε να παίζουν πιο πολλοί Έλληνες παίχτες. Δεν ξέρω αν γίνεται. Λέω, η ευχή μου θα ήταν να μπορούσαν να κάτσουν να βρουν μία λύση, ώστε να βλέπουμε πιο πολλούς Έλληνες παίχτες. Αλλά είναι μια γενική τέτοια που καθόμαστε εδώ και κάνουμε μια συζήτηση που δεν είναι εύκολη. Εντάξει, αυτό μου θυμίζει και πολύ τους παππούδες που κάθονται εμείς τότε στη γενιά μας. Είναι το πολύ κλασικό. Αλλά σε πάω σε εκείνη τη γενιά, παίζαμε όλοι οι πρωταγωνιστές. 22-23 χρονών. 22-23 χρονών. Όταν ήρθε ο Γιαννάκης, έβγαλε όλους τους παλιούς. Μπήκατε εσύ και εγώ ήμασταν 23, Ζήσης Πανούλης 22, το 23. 23 εμείς, 21 Σπανούλης Ζήσης, 22 Φώτσης. Η βασική πεντάδα ήταν 22 χρονών, 23 χρονών. Αν βάλεις το κακιούζι τώρα ανάλογα τον έβαζε ή δεν τον έβαζε. Αν έπαιζε δηλαδή ο Φώτσης ήταν 23 χρονών. Αυτό είναι άλλο. Δηλαδή, εντάξει, δεν ξέρω, εμείς ήμασταν και τυχεροί γιατί είχαμε και πολλά παιδιά που παίζανε στο εξωτερικό και σε υψηλό επίπεδο. Και ήταν παίχτες οι οποίοι είχαν. Αλλά υπήρχαν και τότε ξένοι. Καλή Μποντιρόγα, Ρέμπρατσα, Ράτζα. Ναι, βρε, δεν το λέω. Τι να σου πω. Τώρα εδώ πάμε σε αυτό που λες. Εμένα με πάει και στο. Δηλαδή, ξαναγυρίζουμε πίσω και λέμε αν ένα παιδί το οποίο ας πούμε είναι καλό, τελειώνει το εφηβικό του και είναι ένας καλός παίχτης και έχει μία πρόταση από μία μεγάλη ομάδα. Και έχει μία πρόταση, μάλλον αυτή την πρόταση που έχει από τη μεγάλη ομάδα να την πάρει και να πάει ή να προτιμήσει μία άλλη οδό να πάει σε μία μικρότερη ομάδα στην οποία θα έχει χρόνο συμμετοχής και αναλόγως άμα είσαι καλός. Νομίζω στο Ομοσπονδία κάτι έγινε αντίστοιχο, δόθηκαν διπλά δελτία, διπλές ομάδες. Έγινε αυτό με το διπλό δελτίο. Βοηθάει αυτό, βοήθησε. Ή θέλει να περιμένουμε. Προς τη σωστή κατεύθυνση είναι. Θεωρώ ότι είναι προς τη σωστή κατεύθυνση. Τώρα δεν ξέρω. Αν και να σου πω κάτι. Και η μεγάλη ομάδα όταν θα πάρει τον παίχτη, το μικρό, μπορεί να τον πάρεις, να τον έχεις εσύ, αλλά να τον δώσεις να πάει να παίξει. Αλλά να τον δώσεις να πάει, θεωρώ εγώ ότι θα πρέπει να πάει σε μια ομάδα που θα ξέρεις ότι κοίτα, σου δίνω ένα παίχτη, θέλω να παίζει όμως. Θέλω να έχει μια σωστή προπόνηση, θέλω να παίζει συγκεκριμένα λεπτά και να έχεις μια παρακολούθηση και η ομάδα η οποία θα τον δώσει ιδανικό να παρακολουθεί την εξέλιξή του. Να έχει μια άμεση επικοινωνία. Μπράβο. Για να μπορέσει να παίξει. Ή μετά να προτιμήσεις την τέτοια αυτό που είπαμε, να πας να παίξεις και να κάνεις τη διαδικασία. Να πας σε μια μικρή ομάδα, άμα είσαι καλός θα πας στη μεσαία ομάδα. Πας στη μεσαία ομάδα, άμα είσαι καλός και δείξεις θα πας στη μεγάλη ομάδα. Αλλά να κάνεις να κάνεις το σκαλοπάτι. Να κάνεις το σκαλοπάτι. Τι θα ήθελες περισσότερο να δεις στο ελληνικό μπάσκετ, το ελληνικό πρωτάθλημα και το ελληνικό μπάσκετ? Γενικά, τι θα ήθελα. Θα ήθελα πιο πολλούς Έλληνες παίκτες. Στην Α1 θα ήθελα στις μικρομεσαίες ομάδες, θα ήθελα Έλληνες παίκτες να είχαν πιο πρωταγωνιστικό ρόλο, να μην είναι έτσι ρολίστες. Να είναι πρωταγωνιστές στις ομάδες τους, στις μικρές ομάδες. Και αν πιο πολλοί να είναι αυτοί, δηλαδή να είναι πιο πρωταγωνιστικό ρόλο. Θα είναι ο ξένος ο οποίος θα έχει πρωταγωνιστικό ρόλο, αλλά θα είναι και ο Έλληνας ο οποίος θα είναι
Ο Νεοκλής ο Νεοκλής ο Αβδάλας. Ναι. Αυτή τη στιγμή παίζει στο Περιστέρι. Ναι. Ωραία. Το Περιστέρι, ας πούμε, από ό,τι έχω ακούσει από τις δηλώσεις του και του Λιμιάτη, και προφανώς είναι κεντρική τους ιδέα αυτή, ότι θέλουν να παίξουν με Έλληνες, να έχουν ελληνικό κορμό και να δώσουν ευκαιρίες σε παιδιά και σε νεαρά παιδιά. Εγώ χαίρομαι που βλέπω τον Νεοκλή, τον Αβδάλα, που παίζει στο Περιστέρι. Έπαιξε και πέρυσι στην Καρδίτσα. Εντάξει. Βέβαια, το Περιστέρι είναι από τις ομάδες που μου αρέσει εμένα. Ναι, ο Ζούγρης παίζει. Δηλαδή θέλω, ας πούμε, παιδιά αυτής της ηλικίας να παίζουν σε τέτοιες ομάδες και να έχουν ρόλο μέσα, ρε παιδί μου. Ναι. Να έχουν ρόλο. Να παίζουν 15-20 λεπτά και να έχουν ρόλο. Ωραία, και γιατί να μην παίξουν αυτή στην εθνική ομάδα ανδρών? Και σε έφερα το παραλληλισμό. Περίμενε. Στην εθνική ανδρών, Λάζαρε, περίμενε. Στην εθνική ανδρών. Ένα λεπτό. Για να παίξει στην εθνική ανδρών πρέπει να είσαι ο καλύτερος. Ο καλύτερος. Okay. Ωραία. Ο καλύτερος. Και είπαμε ότι δεν γίνεται, επειδή ένα παιδί είναι καλό και δείχνει ότι μπορεί να παίξει στο υψηλό επίπεδο, ότι θα πάρουμε όλα τα παιδιά και θα τα πάμε έτσι και θα... Θέλει μια ισορροπία. Θέλει μια ισορροπία εκεί. Ισορροπία θέλει λίγο και γκάτς και λίγο... Θέλει μια ισορροπία. Ούτε γκάτς ούτε τέτοιο. Δεν είμαστε προπονητές. Ο προπονητής όταν θα κάτσει και θα δει... Ξέρει αυτός ποιοι πρέπει να είναι, ποιος πρέπει να έρθει, ποιος είναι ο ρόλος του αυτού που θα έρθει. Εμείς ξεκινήσαμε όλοι και πήγαμε στην εθνική και μπήκαμε 12 κατευθείαν. Όχι, δεν μπήκαμε 12. Έχεις δίκιο σε αυτό. Εγώ, θα σου πω εγώ. Και μετά παίζουμε εσύ για σένα. Ναι. Εγώ ξεκίνησα, με φώναξαν στην προετοιμασία. Έκανα προετοιμασία. Σωστά. Εντάξει, με φώναξαν την επόμενη φορά, έκανα την προετοιμασία, έπαιξα κάποια φιλικά. Ωραία. Με φώναξαν την επόμενη φορά, έκανα την προετοιμασία και πήγα σε ένα πανευρωπαϊκό πρωτάθλημα και είχα κάποια λεπτά συμμετοχής. Την επόμενη χρονιά έπαιξα πιο πολύ. Άρα δεν είναι ότι φωνάζουμε το μικρό ο οποίος έχει δυνατότητες, μας δείχνει ότι έχει δυνατότητες και τον πετάμε μέσα. Πώς πήγες, εσύ πώς έκανες στην εθνική? Εγώ με τον Γιαννίδη κόπηκα τότε που πήγαν Σουηδία. Ήταν Ρετζιάς, Τσακαλίδης, Γιαννούλης, οι top. Οι δύο ήταν NBA και έρχεται ο Γιαννάκης και λέει έξω, ξεκινάμε από την αρχή, παίζεις βασικός. Τόσο απλά. Παίξαμε καλά στους Ολυμπιακούς. Δεν περάσαμε ούτε στη τετράδα στους Ολυμπιακούς. Ποιο ήταν το σκεπτικό? Πότε πήγες στην εθνική, στην ανδρών? Όχι, πήγα και πιο πριν. Ναι, έχεις δίκιο σε αυτό. Πήγα πιο πριν. Εγώ απλώς λέω για το μεταβατικό αυτό στάδιο και το λέω αυτό, θα το συζητήσω και με τον Βασίλη, με τον Μπίλη. Σίγουρα θα το κάνω αυτή την ερώτηση που θα έχουν την ευκαιρία. Αλλά εγώ τι θέλω να σου πω. Έγινε μια αρχιδάτη κίνηση, είπε ο Γιαννάκης, παιδιά φεύγετε, ξεκινάνε αυτοί, κάνεις μια κοιλιά 2004 και μετά κάποιος πρέπει να πάρει αυτή την απόφαση. Εντάξει ρε παιδιά, θα φύγουν λίγο οι παππούδες και οι γέροι, θα έρθουν λίγο οι νέοι, θα χτίσουμε με αυτό, θα θυσιάσουμε το αποτέλεσμα, θα το κάνουμε. Είναι ένα σκεπτικό. Ένα λεπτό. Λίγο τα είπαμε πολύ γενικά. Η προηγούμενη γενιά που έπαιζε στην εθνική από εμάς ήταν Φράγκη, Σιγάλας, Οικονόμου. Ο Οικονόμου εγώ δεν τον πρόλαβα. Γιαννούλης, Ρετζιάς, Καλατζής, Παπα-Νικολάου. Αυτά τα παιδιά μπορεί να μην πήρανε κάποια θέση, αλλά έπαιξαν σε υψηλό επίπεδο. Είχαν δηλαδή μεγάλες εμπειρίες. Δηλαδή κάνανε και αυτοί το τέτοιο τους και μετά, ξέρεις, ο Γιαννάκης το έκανε λίγο, ρε παιδί μου, δεν έκανε μπαμ. Και αυτό σταδιακά έκανε. Σταδιακά. Στην Ολυμπιάδα, μετά από την Ολυμπιάδα. Ναι, έκοψε άλλους, ναι. Ναι, δηλαδή δεν είναι ότι μπαμ. Άιντε, φύγετε, κάνετε. Εντάξει, δεν είναι ότι... Και η γενιά αυτή του Φράγκη, του Σιγάλα και τέτοιο, πόσο μας βοήθησαν εμάς δηλαδή. Εγώ δηλαδή θυμάμαι τώρα το Σιγάλα τον είχα ένα δωμάτιο. Ναι. Πιτσιρικά, Σιγάλα, δωμάτιο. Κι όμως,
Πώς με βοήθησε αυτό? Δηλαδή, ο Σιγάλας είχε τέτοιο. Το δικό του τρόπο, πώς προετοιμαζόταν, πώς έκανε. Ναι, ναι, το συζητάω. Πήραμε αρκετά πράγματα από αυτούς. Και πρόσφεραν αυτοί στην Εθνική. Μπορεί να μην είχαν μετάλλιο τέτοιο, αλλά έφτασαν κοντά στην επιτυχία. Ήταν πολύ κοντά. Δηλαδή, η γενιά, αν μπορώ να ξεχωρίσω, ήταν η γενιά του 87. Μετά ήταν η γενιά αυτή, τις καλές γενιές που λέω, Φράγκης. Προς το 2000, ας το πούμε, ναι, εκεί. Ναι, και μετά ήμασταν η δικιά μας η γενιά. Έτσι λίγο να το... Η συζήτησή μας γενικά καταλήγει ότι ποιον θα πάρεις τώρα. Έτσι δεν είναι? Ποιον θα, ωραία, θέλουμε να πάρουμε καινούριους. Πού θα τους βρούμε, πού θα καταλήγει εκεί? Η συζήτηση. Πού θα πάρουμε, ρε, ωραία, θέλουμε να βγάλουμε το Κώστα, ρε παιδί μου, έξω και να βάλουμε κάποιο νέο. Πού θα το βρούμε? Θέλουμε να βάλουμε κάποιο σουτέρ. Πού θα το βρούμε? Και έχουμε πάει σε φάσεις, από ό,τι με έλεγες εσύ, ότι ξεκινήσατε ένα πρόγραμμα με την Ομοσπονδία όπου ψάχνετε πλέον έξω παίχτες. Δηλαδή πάτε να δείτε πού είναι υπάρχει αυτή. Ναι, και είναι πολύ σωστό. Υπάρχει, εδώ και 2 χρόνια έχει ξεκινήσει αυτό το πρόγραμμα. Αυτό το πρόγραμμα, όντως που είπες, τι είναι αυτό το πρόγραμμα? Ότι προσπαθούμε να βρούμε και τα παιδιά που είναι εκτός Ελλάδας. Εντάξει. Πήγαμε 2 χρόνια πήγανε στην Αμερική. Mm-hmm. Σίγουρα αυτό πρέπει να εμπλουτιστεί, να γίνει λίγο πιο... με μεγαλύτερη λεπτομέρεια, να γίνει λίγο κάπως καλύτερα, να μπορέσουμε... Σίγουρα υπάρχουν παιδιά που είναι εκτός Ελλάδας, τα οποία είναι καλοί και θα κάνουν. Όπως λέμε και ο Γκάρης στην εκτός Εθνική Ελλάδας. Παιδών, ο Γιάννης ο Καλαμπόκης την προηγούμενη χρονιά, όχι φέτος που είχε την προηγούμενη, είχε ένα παιδί που έπαιζε στην Bayern, από το Μόναχο. Τον βρήκανε. Τη Γερμανία. Έπαιξε στην Εθνική Παιδών. Αυτό είναι ένα... Αυτό είναι μια καλή τέτοια της Ομοσπονδίας. Για να κάνει μια κίνηση. Και εδώ δεν χρειάζεται να πάμε πολύ. Και ο Γκάλης από κάπως έτσι. Όχι, εννοώ ότι ναι, υπάρχουν πολλοί Έλληνες που είναι. Στην Αμερική υπάρχει πολύ ελληνικό στοιχείο. Άρα εσύ λες ότι αυτό το πρόγραμμα, ρε παιδί μου, το να φέρουν παιδιά απ' έξω, θα βοηθήσει γενικά. Είναι Έλληνες του εξωτερικού. Αν υπάρχει κάποιο παιδί το οποίο μπορεί να βοηθήσει, είτε είναι στην Εθνική Παιδών, είτε είναι στην Εθνική Εφήβων, να μπορέσει να βοηθήσει, είτε και στην Εθνική, ξέρω εγώ, στην Ανδρών, στη Νέων, παιδιά τα οποία είναι Έλληνες και μπορούν να αποκτήσουν το ελληνικό διαβατήριο. Επίσης, αυτά τα παιδιά, μιλάω για την Αμερική, εντάξει. Για αυτά τα παιδιά μπορεί να είναι το ελληνικό διαβατήριο να είναι το εξής. Ότι όταν θα πάνε στο κολέγιό τους, κάποια στιγμή θα τελειώσουν το κολέγιο, ωραία. Πόσα παιδιά θα παίξουν από αυτά στο NBA? 1-2. Ωραία. Δεν είναι μια επιλογή η Ευρώπη για αυτά τα παιδιά? Όταν θα έχεις το ελληνικό διαβατήριο, θα παίξεις το μπάσκετ και όλα θα το παίξεις στην Ευρώπη. Με ποιο τρόπο τους παρακολουθείτε, τι γίνεται, ποιο πρόγραμμα? Κοίτα, πώς έγινε αυτό είχαμε πάει 10 μέρες και είχαμε πάει στη Νέα Υόρκη, στο Σικάγο και γινόταν κάποιες προπονήσεις σε κάποιες ηλικίες που ερχόταν τα παιδιά τα οποία ήταν Ελληνοαμερικάνοι, ας πούμε. Και προσπαθούσαμε να δούμε αν κάποιο παιδί το οποίο μπορούσε να πλαισιώσει είτε την Εθνική Παιδών, την Εθνική Εφήβων, την Εθνική Νέων. Σίγουρα είδαμε και ηλικίες που είναι και πιο μικρά παιδιά, το οποίο έχει και εκεί αξιόλογα παιδιά, αλλά εκεί να ξέρεις ότι πλέον τα παιδιά εκεί των Ελλήνων τώρα δηλαδή μεγαλώνουν, αλλά την Ελλάδα δεν μιλάνε ελληνικά καταρχάς, δεν μιλάνε πολλά ελληνικά. Ναι, είναι που δεν μιλάνε ελληνικά. Υπάρχουν κάποιοι γονείς εκεί, δηλαδή σε κάποιες συζητήσεις, που προσπαθούν να τους περάσουν να μιλάνε ελληνικά, αλλά δεν είναι τόσο εύκολο. Μιλάμε τώρα Αμερική ή μιλάμε και για άλλες χώρες? Πήγα μόνο στην Αμερική. Άρα λογικά το ίδιο θα υπάρχει και στην Αυστραλία. Και στην Αυστραλία υπάρχει και στον Καναδά υπάρχει και στην Αμερική και σε άλλες πολιτείες πέρα από τη Νέα Υόρκη και το Σικάγο που έχει ελληνική παροικία μεγάλη. Και στη Ρωσία σίγουρα ξέρω εγώ γνωρίζω παιδιά από Ρωσία που έχουν ελληνικά διαβατήρια, αλλά
Η σχέση τους είναι δηλαδή μπαμπάς Έλληνας, μαμά Ρωσίδα, γεννήθηκαν εκεί. Δεν ξέρω. Και τα λαντούχα κιόλας, παιδιά, Επίσης, τα γνωρίζουν, μικρές ηλικίες. Και όλη αυτή τη συζήτηση που κάνουμε, Λάζο, δεν πρέπει να ξεχνάμε. Ναι, όλοι θέλουμε να βγάζουμε παίχτες, όλοι θέλουμε να έχουμε καλές μικρές εθνικές ομάδες, όλοι θέλουμε να έχουμε ένα καλό αναπτυξιακό, όλοι θέλουμε να έχουμε παιδιά. Γιατί δεν βγάζουμε παίχτες ή γιατί δεν βγάζουμε σουτέρ. Αλλά στο τέλος μην ξεχνάμε τι χώρα είμαστε. Είμαστε μια χώρα 10 εκατομμυρίων. Okay, ναι. Εντάξει, το μπάσκετ δεν είναι το νούμερο 1 άθλημα. Άρα η δεξαμενή σου δεν είναι τόσο μεγάλη. Δεν είναι δηλαδή τόσο μεγάλη. Σαφώς υπάρχουν παιδιά τα οποία θέλουν να παίξουν μπάσκετ και νομίζω και οι ακαδημίες. Γενικά τα παιδιά έχουμε αύξηση σε παιδιά σε μικρές ηλικίες που θέλουν να μπουν και να μάθουν μπάσκετ. Μεγάλο ρόλο παίζει η εθνική ομάδα, για μένα, μια επιτυχία της εθνικής ομάδας στο να προσελκύσει περισσότερο παιδιά. Θα ήταν ευχής έργων, δηλαδή, να είχαμε μια επιτυχία. Θα έχει προσελκύσει πιο πολλά παιδιά. Και απ' την άλλη, και υπάρχουν και άλλες χώρες οι οποίες παίζουν μπάσκετ. Χώρες οι οποίες για μας πιο παλιά να μας φαινόταν περίεργο ότι παίζουν. Παίζουν ένα παράδειγμα. Γερμανοί. Σωστό. Λετονοί. Σωστό. Φιλανδοί. Φιλανδοί. Αυτές και αυτοί δουλεύουν. Και αυτοί έχουν. Εδώ βέβαια αντιφάσκει λίγο με αυτό. Αντιφάσκει με την έννοια, αν εννοείς, ας πούμε, είναι οι Λιθουανοί και οι Σέρβοι που... Όχι, εγώ που βάζω τις Λιθουανίες που είναι και αυτή η μικρή χώρα. Γιατί είπε σε κάποια φάση ότι είμαστε μικρή χώρα. Ναι, οι Λιθουανοί. Οι Σέρβοι. Θα μου πεις οι Σέρβοι και οι Λιθουανοί. Γιατί βγάζουν, γιατί έχουν φουρνίες, γιατί έχουν ψηλά παιδιά. Εγώ δηλαδή τώρα που κάθομαι και ασχολούμαι τα τελευταία 1,5-2 χρόνια που βλέπω, ψηλά παιδιά, δεν βλέπω ψηλά παιδιά. Και εγώ όντως έχω παρατηρήσει αυτό. Δεν βλέπω ψηλά παιδιά. Δεν ξέρω γιατί. Τι το DNA. Δεν ξέρω γιατί. Έχω όντως 2-10, ας πούμε, να δεις. Έχεις δει 2-10. Δεν έχω δει. Έχω δει δίμετρους καλούς, δίμετρους, αλλά ο δίμετρος πού να πάει, που είσαι υψηλός να παίξει. Εντάξει. Δεν έχω δει δηλαδή ψηλά παιδιά, δεν βγάζουμε. Παλιά, ας πούμε, στην ηλικία τη δικιά μας έβλεπες στην περιφέρεια. Σε κάθε ομάδα είχε και ένα ψηλό, είχε ένα 2-10 σε κάθε ομάδα. Τώρα, απ' την άλλη, αυτό το ότι λέμε ότι σου είπα ότι είμαστε μικρή χώρα και η δεξαμενή δεν είναι μεγάλη, το μπορέσει να. Είναι αυτό που ανέφερες και εσύ, ότι ας πούμε, οι Λιθουανοί, οι Σέρβοι. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι έχουν, γιατί είναι και βγάζουν και ψηλά παιδιά και βγάζουν και παίχτες. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να σου απαντήσω. Γιατί αυτές οι δύο χώρες. Είχα μια συζήτηση με τον Ντέπιτς, που είναι Σέρβος, το Μιλένκο του Ντέπιτς, τον παλιό του. Ναι. Ασχολείται με την Ομοσπονδία και τέτοια εκεί. Του λέω, ρε Μιλένκο, πώς, λέω, εσείς που έχετε περάσει πόλεμο? Και τι είπε? Και μου έδωσε κάποια ξεκάθαρη απάντηση. Δεν ξέρω τι. Και το ανάποδο. Βλέπω το Μπράντο. Δεν βάζει Σέρβους. Παίζει εκεί με ξένους. Εντάξει, τώρα εκεί το τι έχει γίνει, το τι έχει γίνει, το πώς είναι ο προπονητής, πώς αντιλαμβάνεται, πώς θα χτίσει την ομάδα, δεν μπορώ να σου πω. Ναι, απλώς όχι. Εγώ το λέω αυτό σε σχέση ότι. Τώρα εγώ λέω σε σχέση το ότι όταν παίζαμε, θεωρώ εγώ ότι σε ελληνικές ομάδες, ας πούμε, ο Παναθηναϊκός και ο Ολυμπιακός, αν δεν έχει ελληνικό κορμό καλούς παίχτες, θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχουν ο ελληνικός κορμός μέσα σε μια τέτοια ομάδα. Πρέπει να υπάρχει. Για να μπορέσει να. Αλλιώς τι κατά ελληνική ομάδα είσαι άμα. Και για τα αποδυτήρια και για τον κόσμο και για. Νομίζω ότι πρέπει να υπάρχουν. Εμείς στον Παναθηναϊκό, όσο ήμουν εγώ, είχαμε πολύ καλό ελληνικό κορμό. Καλά, δεν συζητάω. Ο Ολυμπιακός δεν είχε ελληνικό κορμό. Δεν είχε. Είχε. Το θεωρώ σημαντικό για να έχεις επιτυχία. Για να πας καλά. Προπονητής στην εθνική πρέπει να είναι Έλληνας ή όχι? Άστο το Βασίλη. Γενικά πρέπει να είναι εγχώριος ή. Όχι, εγώ δεν. Δεν έχεις αυτό το θέμα. Δεν έχω, όχι. Θεωρώ ότι θα πρέπει να είναι αυτός που κρίνει η Ομοσπονδία ότι είναι καλύτερος για την ομάδα. Είτε είναι ξένος είτε είναι Έλληνας. Οκ.
Πάντως, εγώ θα διαφωνήσω λίγο με αυτό που είπες, αλλά είναι ένα θέμα που χωράει πολύ debate. Ότι αν εθνική πρέπει να είναι σόι και καλά να παίζει και να παίρνει τα πρωταθλήματα για να προσελκύει παιδιά. Εννοείς για την επιτυχία. Για την επιτυχία. Ναι, εγώ θεωρώ ότι καλό θα είναι. Θα βοηθήσει. Θα βοηθήσει. Ναι. Εδώ εντάξει, έχω μια άλλη άποψη. Ότι καμιά φορά. Όχι ότι είναι ο κύριος παράγοντας, ότι θα βοηθήσει. Θα είναι ένας σημαντικός παράγοντας. Καμιά φορά σαν να μου λέει ότι ρε παιδί μου κρύβει όλα τα σκεπάζει τα προβλήματα, πάμε επιτυχία. Πρέπει να δούμε γενικά, δομικά, πιο κάτω να πάμε λίγο στη βάση και να μην επικεντρωθούμε τόσο πολύ στην επιτυχία της εθνικής, αλλά να δούμε λίγο τι γίνεται στο κομμάτι το αναπτυξιακό, αυτό που λέγαμε πιο πριν, πώς πρέπει να εκπαιδευτούν. Να σου πω κάτι, ποιος είναι ο στόχος του αναπτυξιακού? Το αναπτυξιακό τους να βγάλει παιχτές. Να προσελκύσει όσο δυνατόν περισσότερα παιδιά στο μπάσκετ. Και αυτά τα παιδιά που θα προσελκύσει, κάποια παιδιά από αυτά να στελεχώσουν την εθνική. Την εθνική άνδρα. Ναι, έτσι όπως το βάζεις, ναι. Έτσι, αυτό νομίζω ότι είναι ο στόχος του αναπτυξιακού. Σωστό. Εδώ λέμε ένα αναπτυξιακό πρόγραμμα λίγο πιο παλιά που δεν είχε βγάλει τα ραντάρ εσένα. Δεν είχε δει τον Αντιτοκούμπο. Περίμενε. Να σε διακόψω. Όσον αφορά εμένα. Και δεν το λέω με ταπεινότητα. Το λέω γιατί αυτή είναι η αλήθεια. Τι εμένα? Εγώ στην ηλικία των παιδών ήμουνα πιο έτοιμος να είμαι από κάποιο παιδί που έπαιζε στην εθνική παιδών? Δεν ήμουνα. Άρα λες εσύ ορθός. Ορθός, φυσικά ορθός. Εγώ δεν ήμουν έτοιμος να παίξω. Ούτε στην εθνική εφήβων. Στην Ελπίδων μετά που μεγάλωσα, ήρθα στον Ηρακλή. Μου φαίνεται αυτά. Όχι, μην είσαι το κούμπο. Σου φέρω ένα παράδειγμα το κούμπο. Δηλαδή, γιατί όχι μόνο δεν έφυγε από τα ραντάρ της εθνικής, έφυγε από τα ραντάρ του Παναθηναϊκού και του Ολυμπιακού. Δηλαδή, οι άλλοι πώς τον είδανε στην άλλη άκρη, που και εμείς δεν το είχαμε δει εδώ. Εδώ ήταν. Κάτι δεν δούλεψε. Το σύστημα δεν δούλεψε. Μπορεί να μην δούλεψε το σύστημα, αλλά μπορεί να το λέμε εμείς οι δύο αυτό. Άμα κάνεις την ίδια ερώτηση στον Παναθηναϊκό και στον Ολυμπιακό, γιατί δεν είδατε αυτό το παιδί, θα πάρεις μια απάντηση που μπορεί να μην την έχουμε σκεφτεί οι δυο μας. Και να πούμε, όταν έπαιζε ο Αντιτοκούμπο τότε, εγώ ήθελα να πάρω την Ευρωλίγκα. Δεν με ενδιαφέρει να πάρω ένα τέτοιο παίχτη εξελίξιμο. Εγώ ήθελα να πάρω τώρα παίχτη ο οποίος θα είναι καλός τώρα για να πάρω την Ευρωλίγκα. Λέω εγώ μια τέτοια. Ναι, γι' αυτό εδώ είναι δύο διαφορετικές προσεγγίσεις και λέω εγώ ότι αυτή η προσέγγιση έχει και τα λάθη της, ρε παιδί μου, όταν πας σώει και καλά για το αποτέλεσμα. Εντάξει, να σου πω κάτι, Λάζο. Λάθη θα κάνεις. Δηλαδή και πράγματα που σχεδιάζεις, ας πούμε, σχεδιάζεις το αναπτυξιακό 5, 6, 7, 8, 9, 10 πράγματα. Δεν θα κάνεις λάθη. Θα κάνεις λάθη. Δηλαδή οι επιλογές που έχεις σχεδιάσει, στο τέλος μπορεί να βγουν και λάθος. Ναι. Κάποιες θα βγουν και λάθος. Όχι, κάποιες θα βγουν και λάθος. Όπως και σε όλα τα πράγματα, θα πρέπει να δεις τι πήγε λάθος, να το ξαναδείς. Αλλά τουλάχιστον γίνεται προσπάθεια. Έχει το αναπτυξιακό στην Ομοσπονδία αυτή τη στιγμή είναι πολύ σημαντικό κεφάλαιο για το ελληνικό μπάσκετ. Είναι πολύ μεγάλη βαρύτητα. Συμφωνώ. Και έτσι πρέπει να είναι. Έτσι πρέπει να είναι. Δεν το συζητάω. Από εκεί πρέπει να ξεκινάει. Πες μου τότε μια ερώτηση. Γιατί δεν είναι οι προπονητές όπως είναι ο Ροδόπουλος, όπως είναι και ακόμα και ο Νικόλ σε μια θέση στην Ομοσπονδία. Στο κομμάτι το αναπτυξιακό. Ο Ροδόπουλος είναι ο πατέρας του μπάσκετ, ας πούμε. Τώρα εντάξει, κοίτα. Της προπονητικής, όχι του μπάσκετ, της προπονητικής. Τώρα, εντάξει, αυτοί που διαλέγουν τους προπονητές έχουν κάποια κριτήρια και διαλέγουν με κάποια κριτήρια. Το τι θεωρείς εσύ σωστό και εγώ ή εγώ σωστό, δεν πάει να πει ότι είναι σωστό. Κάποιος άλλος έχει τα δικά του κριτήρια και παίρνει μια απόφαση με τα δικά του κριτήρια. Αρκεί να υπάρχει μια στρατηγική, λέμε. Πάντα, έτσι δεν είναι. Δεν την παίρνουμε έτσι, άιντε. Στρατηγική, τι εννοείς? Αυτός παίρνει μια απόφαση, πρέπει να έχει και μια στρατηγική ότι εγώ παίρνω αυτούς γιατί ο στόχος μου είναι Α. Αυτοί θα μου φτάσουν πιο εύκολα στο στόχο Α. Δεν την παίρνω έτσι γενικά. Σαφώς. Δεν μπορείς να διαλέξεις προπονητή. Άμα είναι θα κλείνω και θα δω αυτό. Έτσι. Δεν παίρνεις έτσι, σαφώς. Επιλέγεις, βλέπεις κριτήρια
τον παρακολουθείς και τον κάνεις και... Εσύ τώρα, έχοντας αυτή τη συγκεκριμένη θέση, αύριο μεθαύριο, τι θα ήθελες, πού βλέπεις τον εαυτό σου, εσύ τι θα ήθελες να κάνεις, εσύ σαν Μίτσος, στο χώρο του μπάσκετ τώρα μιλάω. Εμένα το ότι ασχολούμαι με μικρά παιδιά μου αρέσει. Σ' αρέσει. Ναι, μου αρέσει και επίσης ήταν ωραία η εμπειρία μου φέτος, ας πούμε, που έκατσα και γνώρισα παιδιά αυτής της ηλικίας, το πώς ζουνε, το πώς σκέφτονται. Τώρα μιλάμε με τα ίδια τα παιδάκια, εσύ λες. Τώρα Τα παιδιά, τα 15 χρονών. Κατάλαβες το πώς σκέφτονται, το πώς βλέπουν αυτοί τους παίχτες, ας πούμε, που παίζουν στο υψηλό επίπεδο. Εκεί σε συζητήσεις μπορείς, ξέρεις, όχι να διαμορφώσεις, να τους πεις τη δικιά σου ιστορία. Το πώς το έκανες εσύ, το πώς το έκανε ο Σπανούλης, το πώς το έκανε ο Ζήσης, το πώς το έκανε ο Παπαλουκάς, το πώς το έκανε ο Τσαρτσαρής, το πώς το έκανε ο Ντικούδης, το πώς το έκανε ο Χατζιβρέτας. Δηλαδή, σε αυτά τα παιδιά μπορείς να τους πεις τη δικιά σου εμπειρία, το πώς ήτανε. Μπορείς να κάτσεις να ακούσεις κάτι καινούριο, το πώς σκέφτονται αυτά τα παιδιά. Ωραία, αυτός είναι ένας ρόλος. Ναι. Φανταστικός, ωραίος. Αυτό θα ήθελες να κάνεις μετά από 5 χρόνια, ρε παιδί μου? Μετά από 5 χρόνια δεν ξέρω, Λάζαρ, τι θέλω να κάνω. Θέλω να... Βασικά θέλω να είμαι... Λίμνο. Και να ψαρεύουμε. Βασικά τίποτα, υγεία να έχουμε. Τα παιδιά μας δεν είναι καλά να μεγαλώνουν και άμα είμαστε κοντά στο μπάσκετ, γιατί αυτό ξέρουμε, αυτό αγαπήσαμε, αυτό μας έκανε και ανθρώπους, ας πούμε, και μας βοήθησε πάρα πολύ. Σου δίνουμε, ρε, ένα μαγικό ραβδί, απεριόριστο budget, ό,τι λεφτά θέλεις, και έχεις αυτό το μαγικό ραβδί. Πού θα έβαζες τον εαυτό σου? Δεν θα πάρεις απάντηση. Να φανταστούμε, ρε. Δεν θα πάρεις απάντηση γιατί δεν μπορώ να φανταστώ κάτι. Δεν μπορείς να φανταστείς και κάτι. Ποτέ δεν έχω έτσι, ας πούμε, σε 5 χρόνια, μετά από 5 χρόνια, προσπαθώ να ζω το τώρα. Στο τώρα και αυτό είναι. Το τώρα, ναι. Ναι, δεν είναι ονειροπολής. Όχι. Ωραία, αλλά μετά θα πάμε να φάμε το Φώτσι. Φωτσέγκο, ναι. Κεράσει κιόλας. Θα κεράσει, θα πληρώσει. Εγώ δεν έχω φάει τίποτα από το πρωί, να ξέρεις. Και εγώ από το πρωί δεν έχω φάει τίποτα. Άρα, Φωτσέγκο. Ξεγραφτείτε από το low post media. Στους Ολυμπιακούς, όχι στους Ολυμπιακούς, στο παγκόσμιο τα παίζαμε, πριν την Αμερική, θέλεις να πάρεις ένα iPod και το MP3 player. Ναι. Και μου λες, πάρε, αφού θα πας να ψωνίσεις στη Ιαπωνία, ήταν τότε η τεχνολογία που δεν είχαν έρθει ακόμα στην Ελλάδα, πάνε ρε να πάρεις ένα για μένα. Πάω εγώ, τότε πλακωνόμουν με το Φώτσι, ποιος θα έχει... Τα terabyte, ποιος έχει το μεγαλύτερο κινητό, ποιος έχει μεγαλύτερη μνήμη στο κινητό. Και παίρνω ένα τέτοιο κουβά, να πούμε, ένα τέρα ήταν τότε, το συνδέω με το κινητό και το λέω, μαλάκα, έχω καλύτερο από σένα. Και πήγα και ψώνισα αυτή τη και ξέχασα να σου πάρω αυτό το MP3. Γυρνάμε πίσω, την άλλη μέρα παίζαμε με τους Αμερικούς. Με την Αμερική. Γυρνάμε πίσω και μου λες, μου πήρες το MP3. Σου λέω, ωραία, το ξέχασα. Και λες, μα νευριάζεις τότε. Και μου λες, άντε, ήσου ψηλέ, μας ξέχασες μόνο τι πάρεις. Δεν νομίζω να νευρίασα. Νευρίασες. Και φεύγουμε από το φαγητό και έτσι που με βλέπει ο Κακιούς, με λέει, εδώ, πλάκα, έχω πάρει εγώ 2, πάρε ένα και πες τον ότι τον έκανες πλάκα. Και το παίρνω εγώ αυτό, ανεβαίνω πάνω στο δωμάτιο, σε χτυπάω και σου λέει, μαλάκα, πλάκα, σε έκανα πάρτο, ρε πλάκα. Και λες, έλα ρε πλάκα, το είχε καταλάβει. Και κατεβαίνουμε κάτω την άλλη μέρα, κατεβαίνουμε κάτω και έτσι πως είμαστε στο τραπέζι, γυρνάς στο Γακιούσι και του λες, ρε coach, ο ψηλός πήγε να μας ξεγελάσει. Και σου λέει αυτός, γάτα είσαι. Ναι ρε, αυτή ήταν τη φάση. Λοιπόν, επειδή έχουμε τώρα να πάμε στο Δράκο, καταρχάς πήρες το βιβλίο, το διάβασες, τι έκανες? Όχι, δεν το έχω πάρει. Αλλά θα το πάρω. Έχω φανταστικά σχόλια. Το διάβασες? Διάβασα κομματάκια, μου έχουν πει το περιεχόμενο, κάνει πολλούς παραλληλισμούς μπάσκετ με την καθημερινότητα, ρε παιδί μου, το ότι πώς είναι μέσα από το γήπεδο, τις δυσκολίες πώς περνάς και φέρνει αυτούς τους παραλληλισμούς. Νομίζω θα είναι πολύ ενδιαφέρον. Κοίτα, τώρα πέρα από πέρα από το ενδιαφέρον, τώρα πέρα από το χαβαλέ που κάνουμε και το τέτοιο, εντάξει, εμείς ήμασταν πόσο τυχεροί ήμασταν. Αυτός τους ανθρώπους, το Γιαννάκη, τον βλέπαμε στο 87, για μας ήταν κάτι και μέσα από το μπάσκετ που ασχοληθήκαμε, καταφέραμε, τον γνωρίσαμε, τον είχαμε προπονηθεί, είχαμε επιτυχίες, περάσαμε τέλεια. Το Φιλίππου που ήταν πάλι το 87 και πλέον κατάλαβες το μπάσκετ, τον Κολοκυθά.
το μπάσκετ. Δηλαδή, ζήσαμε τρομερές στιγμές και όλα αυτά επειδή ασχοληθήκαμε με τον μπάσκετ. Επειδή ασχοληθήκαμε με τον μπάσκετ. Και κρατάς σχέση και ακόμα και τώρα. Δηλαδή, εγώ με τον Νίκο έχω πολύ καλή σχέση, ας πούμε, ακόμα και τώρα. Εντάξει, τον coach τον βλέπω. Δηλαδή, είδες το μπάσκετ πόσα μας έδωσε. Ναι. Πόσα μας έδωσε. Άρα αφήνουμε έξω τα μετάλλια και τα κύπελα και λέμε ότι αυτά, δηλαδή, ναι, είναι πάρα πολύ ωραία οι στιγμές που ζήσαμε. Μας χάρισε το μπάσκετ τότε με μετάλλια και τέτοια, αλλά δημιούργησε σχέσεις, φιλίες. Εγώ γνώρισα δηλαδή ανθρώπους που σιγά μην τις γνώριζα. Σε χώρες. Ναι, πήγες. Εντάξει, είναι τρομερή εμπειρία. Δηλαδή, πραγματικά είμαστε ευλογημένοι που. Τι θα έκανες, έπαιζες μπάσκετ να γυρνούσε πίσω το χρόνο, ρε παιδί μου, έτσι από την αρχή και είχες. Όχι, θα ξαναέπαιζα. Φουλ θα ξαναέπαιζα. Φουλ θα ξαναέπαιζα, εννοείται. Θα ξαναέπαιζα. Φουλ. Τι θα άλλαζε, γενικά θα άλλαζε κάτι ή όχι? Αν θα άλλαζα κάτι. Που το είπα εγώ σου. Κοίτα, να σου πω την αλήθεια, εγώ ποτέ δεν ήθελα να φύγω από τον Παναθηναϊκό. Δηλαδή, πέρασα καταπληκτικά, υπέροχα, εντάξει, δεν το συζητάω. Κόλλησες όμως εκεί, εντάξει. Όχι. Δεν ξέρω πώς θα ήταν άμα είχα πάρει μια, άλλη απόφαση, αν έφευγα. Δηλαδή, αν δοκίμαζα κάτι άλλο. Όχι, εμένα μου... Είναι τρομερό, δηλαδή τα 12 χρόνια πέρασα τέλεια, δεν το συζητάω. Ήταν πραγματικά υπέροχα στον Παναθηναϊκό. Αν δεν έπαιρνες εκείνη την απόφαση, θυμάσαι τότε με τον Ηρακλή που κάναμε την ομαδάρα που ήταν. Μέχρι και το Παναθηναϊκό κερδίζαμε. Ναι, νομίζω. Αν δεν έφυγες εκεί και έφυγες ένα χρόνο μετά. Δεν νομίζω, νομίζω ότι η ομάδα μας αυτή, η Λάζαρη, έχει κάνει τον κύκλο και έφτασε μέχρι εκεί που μπορούσε να φτάσει. Το πικ λες έπαιζε. Το πικ της. Δεν νομίζω. Εγώ το πιστεύω. Θα μπορούσαμε να κάνουμε. Έχεις δει εσύ ομάδα σαν τον Ηρακλή στο πρωτάθλημα? Με αυτή τη φιλοσοφία. Όχι. Να υπάρχουν, ας πούμε, 10 πόσοι Έλληνες? Όλοι οι Έλληνες. Μπάκνελ που ήταν Ελληνόπουλο και αυτός με παντρεμένος. Και είχαμε κι άλλο ένα ξένο. Εκτός το Στίβ είχαμε κι άλλο ένα ξένο. Όχι, δεν είχαμε. Το Λοκλήρ δεν τον είχαμε. Όχι. Εκείνη τη χρονιά όχι. Δηλαδή, εκείνη τη χρονιά δεν είχαμε, μόνο ο Στίβ ήταν. Εντάξει, είναι δύσκολο να γίνει αυτό, αλλά θα ήθελα, ας πούμε, να δω αυτό το τέτοιο. Και εκτός αυτού ήταν γραμμάνα και πιτσιρικάδες όλοι. Ναι. Δηλαδή η μεσόωρο ηλικίας ήταν 22 χρονών, 21 και κάτι. Ο Παυλίδης που ήταν πιο μεγάλος. Ο Παυλίδης, εμείς ήμασταν. Κουβελάς, Παυλίδης, Κούδας και όλοι οι άλλοι 16, Καλατζίδης, Αποστολίδης, Ιγκόρ, ήταν όλοι πολύ πιτσιρικάδες. Ναι. Εσύ λες ότι αυτό έφτασε το ταβάνι και δεν θα έπαιζε τέτοιο μοντέλο. Εγώ τέτοια μοντέλα περίπου πήγε να κάνει ο Πανιόνιος εκεί το με Καράγκουντι, με περίπου, όχι αυτό. Πιο πριν. Ναι, πιο πριν. Καράγκουντι, Καμαριώτη, Δρελιόζη. Μετά σε κάποια φάση. Πιο πριν όμως είδες πιο πολλούς Έλληνες υπήρχαν καλοί Έλληνες. Μετά το Περιστέρι, με Παπαμακάριο, Τσαρτσαρί, είχαν και αυτοί πήγαν έτσι να κάνουν ένα. Βέβαια, όχι αυτό το μοντέλο του Ηρακλή. Ναι, εντάξει. Ο Ηρακλής όμως το έκανε. Πέρα από ότι ήταν, γιατί δεν υπήρχε οικονομική δυνατότητα για να φτιάξει καλύτερη ομάδα. Άρα το αναγκάστηκε, λες. Και αναγκάστηκε και. Φαντάσου, και ήταν και ένα στοίχημα. Δεν ήταν. Δηλαδή, όταν ξεκινούσαμε εμείς και το κάναμε αυτό, αν μας έλεγε κανείς ότι θα τερματίζαμε τρίτη, θα έλεγες άσχημα θα έχεις. Δηλαδή, το καλοκαίρι που τερματίζαμε τρίτη, κερδίζαμε τον Παναθηναϊκό 20 πόντους σε κάθε παιχνίδι που έμπαινε σε εμάς. Σε κάθε παιχνίδι. Στο τέλος το τερμάτισες τρίτος. Μόλις ξεκινούσε δηλαδή αυτό το καλοκαίρι και σου έλεγαν ότι αυτή είναι η ομάδα σου και στο τέλος θα βγεις τρίτος. Θα το πίστευες? Όχι. Δύσκολα. Εγώ θα πίστευα άλλο. Ότι αν μέναμε άλλη μια χρονιά θα βγαίναμε πρώτοι. Όχι. Εγώ το πιστεύω. Σίγουρα. Εγώ διαφωνώ. Εντάξει, διαφωνήσω. Εγώ νομίζω ότι έφτασε η ομάδα εκεί που έπρεπε να φτάσει. Το πόσο μπορούσε να φτάσει. Το top. Ωραία. Τώρα πάμε να φάμε. Όχι, θα πάμε να φάμε ή όχι, θα φύγουμε κατευθείαν. Θα πάμε στο Γιαννάκη, στην παρουσίαση. Θα μας μαλώσει αυτός να μου αργήσουμε. Θα πάμε στην παρουσίαση και μετά θα πάμε να φάμε. Και μετά θα κεράσετε. Ψάρι, τρως ή όχι? Τρώω και ψάρι. Αυτά που ήξερες παλιά ξέχασέ τα. Πολύ ψάρι. Λοιπόν, νομίζω κάναμε καλή κουβέντα. Σε ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ. Ήταν ωραίο γιατί, εντάξει, ξέρεις, αυτά τα λέμε συνήθως
όταν δεν έχει κάμερες, τα λέμε είτε όταν βρισκόμαστε για καφέ, για φαγητό, είτε βρισκόμαστε διακοπές. Εγώ λέω ότι αυτό θα πρέπει να το κάνεις, να το συνεχίσεις και με άλλους. Ωραία. Μου δίνεις καλή πάσα να δω. Ποιο θα ήθελες να δεις επόμενο? Εγώ θα ήθελα να δω αρκετούς, παιδί μου. Εντάξει, και το Βασίλη, και το Θοδωρή, και το Τζατσαρί, και το Χάτζη. Και προπονητές θέλω να έχεις. Προέδρους. Θα ήθελα να το δω. Το Λιόλιο, θα τον κάνω, το Λιόλιο εδώ. Σας κατάλαβα και απάντησα ξεκάθαρα. Δεν λέω μόνο τον πρόεδρο της Ομοσπονδίας, λέω και ομάδες. Και πρόεδρος, ναι, σωστό. Ευχής έργο να μπορείς να έχεις και τις δύο τις μεγάλες ομάδες. Το ιδανικό θα το βρεθούστε και οι δύο μαζί. Μαζί δεν ξέρω, αλλά... Αυτό θα ήταν. Αλλά μπορείς όμως να... Δεν χάνεις κάτι από το να το ζητήσεις. Καλή ιδέα μου δίνεις. Σήκω τώρα να φύγουμε.